Γέροντα, έλα έξω από τη σκηνή μου. Εδώ είμαι. Έρχομαι. Τι καινούριο ετοιμάζεις, αγαμέμνονα βασιλιά μου. Θα βιαστείς. Εδώ είμαι, βασιλιά μου, στις προσταγές σου. Άγρυπνος. Άμα σε πάρουν τα χρόνια που το ύπνος δεν σε καταδέχεται. Εκείνο το αστέρι, παρμενίζει στη μέση του ουρανού, ποιο είναι? Ο Σύριος, το κυνηγόσκυλο του Ορίωνα. Κοίτα, σαν να έχει πάρει στο κυνήγι τις Πλειάδες. Αργεί να ξημερώσει. Ήχος κανείς, ούτε πουλιού φωνή, ούτε της θάλασσας η ανάσα. Στον Εύρυπο βασιλεύει τον ανέμον σιωπή. Εσύ, βασιλιά μου, γιατί στριφογυρνάς μέσα στη νύχτα? Κοιμάται η αυλίδα, ασάλευτη η φρουρή στα τείχη, ησυχία, πάμε μέσα. Σε ζηλεύω, γέροντα. Ζηλεύω όλους εκείνους που ζουν στην αφάνεια, ανώνυμοι και ασφαλείς. Μακριά από τίτλους και αξιώματα. Μόνο που οι τίτλοι και τα αξιώματα σου ανοίγουν πεδίο δόξης λαμπρό. Λαμπρό, αλλά ολισθηρό. Γλυκιά η δόξα, αλλά όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις, γίνεται φαρμάκι. Πότε σε βάζουνε σημάδι οι θεοί με τις ακατανόητες βουλές τους. Πότε οι άνθρωποι με τις αδιάλακτες, τις ανελέητες απαιτήσεις τους. Και τότε γίνεται συντρίμια η ζωή σου. Συντρίμια πάνω σε συντρίμια, υπερηβόητη δόξα σου. Α, δεν είναι λόγια ηγέτη, βασιλιά μου. Ο Ατρέας δεν σε γέννησε μόνο για να ευτυχήσεις, για να ζήσεις σε γέννησε. Όπως όλοι οι άνθρωποι, που πάει να πει πως θα χαρείς και θα πονέσεις. Μπορεί να μη σ' αρέσει, μα πάρ' το απόφαση. Είτε το θέλεις είτε όχι, έτσι ορίζουν οι θεοί και έτσι θα γίνει. Πες μου, όλη τη νύχτα στο φως του λιχναριού, τι πολεμάς με αυτό το γράμμα? Το γράφεις, το ξαναγράφεις, το σφραγίζεις, το ανοίγεις, το σκίζεις και το πετάς στο χώμα και ύστερα πάλι απ' την αρχή. Μιλάει το δάκρυ σου, ποτάμι. Είναι το βλέμμα σου θολό. Λες και φωλιάζει μέσα η τρέλα. Τι σου συμβαίνει? Πες μου, τι σε βασανίζει, βασιλιά μου? Άνοιξε μου την καρδιά σου. Σε άνθρωπο ο δικός σου θα μιλήσεις. Ο Τυνδάρεος με έστειλε κάποτε πρίκα της γυναίκας σου για να υπηρετώ πιστά εκείνη και το σπίτι σου. Τρεις κόρες γέννησε η Ιδα, η κόρη του Θέστιλου. Τη Φίβη, τη γυναίκα μου την Κλυτεμνίστρα και την Ελένη. Ο γάμος της Ελένης λίγο έλειψε να ξεσηκώσει εμφύλιο σπαραγμό. Τη διεκδικούσαν άντρες σπουδαίοι. Ξακουστεί το άνθος της Ελλάδας. Κατέφτασαν πανίσχυροι και αλαζόνες και άρχισαν να απειλούν ο ένας τον άλλον. Κάθε επίδοξος γαμπρός φοβέριζε πως θα γινόταν σκοτωμός αν έπαιρνε άλλος την απαράμιλη Ελένη. Στριμώχτηκε ο Τυνδάρεος, ο πατέρας της, σε ποιον από όλους να τη δώσει χωρίς να γίνει σκοτωμός. Ο γάμος της κινδύνευε να ξεκληρίσει την Ελλάδα, ώσπου στο τέλος μηχανεύτηκε το εξής. Έβαλε τους μυστήρες να δώσουν τα χέρια και να ορκιστούνε στους θεούς ότι δεσμεύονται πως θα υπερασπιστούν εκείνον που θα παντρευτεί την κόρη του. Κάποιος άλλος, Έλληνας ή βάρβαρος, τολμήσει να την αρπάξει από το σπίτι και τον άντρα της, να του κηρύξουν πόλεμο και με τη δύναμη των όπλων να ρημάξουν την πατρίδα τους η Θέμελα. Αφού τους έδεσε με όρκο και μια χαρά του στήληξε ο Γεροτυνδάρεος με το σοφό λιγμό του, ύστερα, ακόμη πιο σοφά, προέτρεψε την κόρη του ελεύθερα εκείνη να διαλέξει έναν από τους μνηστήρες. Όποιον επιθυμούσε, σε όποιον την έσπρωχνε το σκύρτημα του έρωτα. Και εκείνη, ονόθεμα την ώρα, διάλεξε το Μενέλαο. Και ήρθε από τα μέρη της Φρυγίας αυτός που λένε τάχαπος έχει το προνόμιο να κρίνει και τις θεές. Ο Πάρης ήρθε στη Σπάρτη αστραφτερός, ντυμένος στο χρυσάφι με τη φανταχτερή κλειδί που μόνο σε ένα βάρβαρο ταιριάζει. Και είδε την Ελένη και την πόθησε. Τον πόθησε και εκείνη. Την άρπαξε
και πέταξαν τρελή και δυο από έρωτα για τις πλαγιές της Ήδης. Βρήκε την ευκαιρία με λιπομενέλεος από τη χώρα. Και εκείνος, έξαλλος να οργώνει την Ελλάδα, να ξεθάβει τους ξεχασμένους όρκους των μνηστήρων και να ορίεται πως έχουν χρέος όλοι να εκδικηθούν την προσβολή. Και ξεσηκώθηκαν οι Έλληνες για πόλεμο και έγινε η αυλή να πέρα το στρατόπεδο. Στρατός και στόλος, άλογα κι άρματα μέτρητα. Ανέτοιμη πανίσχυρη πολεμική μηχανή των Ελλήνων για τη μεγάλη εκστρατεία, για χάρη του Μενέλαου. Και έκαναν αρχιστράτηγο εμένα, τον αδερφό του. Ανάθεμα την ώρα, εγώ ποτέ δεν ονειρεύτηκα τέτοια τιμή. Εν όλα ήταν έτοιμα, ξεμείναμε άπραγε εδώ, στον κόλπο της αυλίδας, καθυλωμένη από τον καιρό. Κι όταν απελπισμένοι καταφύγαμε στον Κάλχα, αυτός μας αποκάλυψε τη Θεία Βούληση πως πρέπει την ηφηγένειά μου, το παιδί μου, να προσφέρω θυσία στην Άρτεμη, την πολιούχο της αυλίδας. Και τότε θα σαλπάρουν τα καράβια και το βρυγόν τη χώρα θα ρημάξουμε. Τότε και μόνον τότε. Αλλιώς ποτέ. Εγώ, όταν τ' άκουσα, διέταξα μέσα στον Ταλτίβιο να διακηρύξει σε όλους την αποφασή μου να διαλυθεί το στράτευμα, γιατί ήταν αδιανόητο να σκοτώσω το παιδί μου. Τότε μπήκε στη μέση ο αδερφός μου. Με πολιόρκησε με χίλια επιχειρήματα, με απειλές, και μ' έπεισε να αποτολμήσω αυτή τη φρίκη. Και έγραψα με το ίδιο μου στο χέρι στη γυναίκα μου να στείλει εδώ την κόρη μας για γάμο δήθεν με τον Αχιλλέα. Έπλεξα το εγκόμιο του γαμπρού. Της έγραψα ότι ο αρνείται να φύγει για την Τρία αν δεν αφήσει πίσω του γυναίκα από το γένος μας. Ψεύτικο γάμο! Τέτοιο άθλιο δόλωμα έριξα για να πιστεί η γυναίκα μου και να μου στείλει το κορίτσι. Οι μόνοι που γνωρίζουν την αλήθεια είναι ο Κάλχας, ο Οδυσσέας και ο Μενέλαος. Έκανα λάθος, γεροντά μου. Ασυγχώρητο. Θανάσιμο λάθος, μα το μετάνιωσα. Απόψε έγραψα πάλι στη γυναίκα μου για να προλάβω το κακό. Κι έτσι με βρήκες κρυμμένο στη σκιά της νύχτας. Να σφραγίζω και να ανοίγω. Να γράφω και να σκίζω αμέτρητες φορές αυτό το γράμμα. Έλα λοιπόν, πάρτο και φύγε αμέσως για το Άργος. Στάσου. Για να είμαι σίγουρος, θα σου εμπιστευτώ το μήνυμά μου λέξη προς λέξη. Σ' ακούω. Και αν χρειαστεί, λέξη προς λέξη θα το επαναλάβω στην Κλυτεμνίστρα. Κόρη της Λίδας, ξέχασε ότι σου έγραφα στο τελευταίο μου γράμμα. Μη στείλεις το κορίτσι μας εδώ στην ακύμαντη αγκαλιά της αυλίδας. Τους γάμους του παιδιού μας, άλλη φορά θα τους γιορτάσουμε. Και ο Αχιλλέας, πώς θα συγκρατήσεις την οργή του αν χάσει την ύφη. Ξέρεις πόσο ανεξέλεκτος γίνεται όταν θυμώνει, το σκέφτηκες αυτό? Ο Αχιλλέας δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα όνομα σε αυτή την ιστορία. Δεν ξέρει τίποτα για αυτό το γάμο. Ούτε μπορεί να διανοηθεί πως τον χρησιμοποίησα. Πώς τόλμησες να κάνεις τέτοιο πράγμα, βασιλιά μου? Να πεις πως θα παντρέψεις το παιδί σου με παιδί θεάς για να το φέρεις εδώ και να το σφάξεις. Θόλωσε το μυαλό μου. Δεν ήξερα τι κάνω. Και τώρα βλέπω τον όλεθρο να πλησιάζει. Τρέξε όσο πιο γρήγορα μπορείς. Τρέξε, μη σε νικήσουν τα γεράματα. Φεύγω. Μη σταματήσεις πουθενά. Πρόσεξε, μη σε πάρει ο ύπνος. Αυτό αποκλείεται. Έχε το νου σου. Σε κάθε σταυροδρόμι που περνάς, μην έρχεται καλπάζοντας για τα καράβια των Δαναών η άμαξα που φέρνει εδώ την κόρη μου. Και προσπεράσει δίχως να τη δεις. Έτσι θα γίνει, βασιλιά μου. Αν πέσεις πάνω του στον δρόμο, οδήγησέ τους πίσω στις μικίνες. Μη σταματήσεις αν δεν βρεθείτε ασφαλείς πίσω από τα κυκλόπια τείχη. Και πώς θα με πιστέψουν η κόρη και η γυναίκα σου? Αυτό μονάχα πες μου. Το γράμμα έχει πάνω τη σφραγίδα μου. Πρόσεξε, μη χαθεί. Εμπρός, σε κίνα. Απλώνουν ήδη το λευκό του φως. Η λαμπερή αυγή και το πύρινο άρμα του ήλιου.
Οι ελπίδες μου όλες στα χέρια σου. Αλίμονο. Κανείς ητός δεν ζει ευτυχισμένος ως το τέλος. Κανείς δεν έχει ως το τέλος την εύνοια των Θεών. Άνθρωπος δίχως λύπες δεν γεννήθηκε ποτέ κανείς. Να βάλει απέναντι στους άρχοντες των θαλασσών, τις βάρκες των βαρβάρων,
Όποιος ξεγελαστεί και το τολμήσει, δεν θα γνωρίσει γυρισμό. Πενέλε, πώς τολμάς, ντροπή σου. Άσαμε τα μάτια μου, σκύλε πιστέτω αφέντη. Σε ευχαριστώ, τιμή μου η προσβολή. Παράτα με, αλλιώς θα το πληρώσεις ακριβά. Δεν έχεις το δικαίωμα να ανοίξεις ξένο ούτε γράμμα. Ούτε και εσύ να γίνεις εφιάλτης της δόξα του Νεβίου. Αλλού τις εξυπνάδες σου, δώσ' μου ούτε το γράμμα. Ούτε να το σκέφτεσαι. Και εσύ να μην διανοηθείς πως θα σου το αφήσω. Φύγε, δεν αστείευομαι. Φύγε, θα σε τσακίσω. Τιμή μου να χαθώ για τον αφέντη μου. Πάψε επιτέλους. Ξεχνάς πως είσαι δούλος. Αφέντη μου, Αγαμέμνονα, μας αδικούν. Ο Άθνιος Μενέλαος άρπαξε με τη βία το γράμμα σου μέσα από τα χέρια μου. Η φασαρία είναι αυτή. Γιατί φωνάζουν έξω από την πόρτα μου. Μένα ρώτα, αν θέλεις εξηγήσεις. Έχω κάθε λόγο να σου τις δώσω. Τι λόγο έχεις, Μενέλα, ε? Γιατί το σέλνεις και το βρίζεις. Κοίταξε με, στα μάτια, αν θέλεις να σου απαντήσω. Τι εννοείς, θα φοβηθώ να σ' αντικρίσω? Πατέρας μου Ατρέας, που πάει να πει ατρόμητος. Βλέπεις αυτό το γράμμα, τεκμήριο αθλειότητας. Το βλέπω. Το αναγνωρίζεις? Δεν έχει καμιά δουλειά στα χέρια σου. Δώσ' το. Όχι, πριν δούνε όλοι οι Έλληνες τι γράφει εδώ μέσα. Τόλμησες και το άνοιξες λοιπόν. Γιατί, θα σε φοβόμουν. Άθλιε! Το άνοιξα, ναι. Ως μεγάλη σου λύπη. Τώρα ξέρω την προδοσία που ετοιμάζεις. Πώς έφτασε στα χέρια σου? Ανυπομονούσα από ότι θα φτάσει η κόρη σου. Απίθμενο το θράσο σου. Τολμάς να με κατασκοπεύεις? Κάνω ό,τι μου αρέσει. Δεν είμαι δούλος σου. Είναι αδιανόητο. Δεν έχω το δικαίωμα να κυβερνάω το σπίτι μου όπως αποφασίζω. Όχι. Γιατί σου πάντα ύπουλος και παραμένεις. Φάσκεις και αντιφάσκεις. Άλλα λες, άλλα σκέφτεσαι και άλλα κάνεις. Με τι ταλέντο υπερασπίζεσαι το θράσο σου. Κάθε σου λέξη, ο ορισμός της κούφιας ρητορίας. Κάθε σκέψη σου, συνώνυμη της προδοσίας. Άκου, θα σου μιλήσω καθαρά, χωρίς περιστροφές. Συγκράτησε την οργή σου και προσπάθησε να αντέξεις την αλήθεια και σου υπόσχομαι να μην το φτάσω στα άκρα. Θυμίζουμε πόση λύσα πάλεψες να γίνεις ο αρχιστράτηγος των Δαναών στην εκστρατεία ενάντια στην Τρία. Υποκρινώσουν πως τάχα δεν το ήθελε. Όμως μέσα σου πλευγός. Ήσουν με όλους ταπεινός και καταδεκτικός. Η πόρτα σου πάντα ανοιχτή. Και τον τελευταίο πολίτη. Μοίραζες χειραψίες και φιλοφρονήσεις ακόμα και σε εκείνους που ήταν ολοφάνερο ότι τους ήσουν πρωτοπός. Πάσχητες να εξασφαλίσεις το πολυπόθητο αξίωμα, την αρχηγία, λιοδοντώντας εκολακίες και υποσχέσεις, λες και την είχαν βγάλει στο σφυρί. Και τα κατάφερες. Αλλά όταν εξασφάλισες την ηγεσία, έγινες άλλος άνθρωπος. Άλλαξες. Οι αγαπητοί σου φίλοι και συμπολίτες έπαψαν να είναι τόσο αγαπητοί. Οχυρώθηκες πίσω από πόρτες κλειστές, απρόσιτος, ακριβοθόρυπος. Όμως ο ακέραιος άνθρωπος δεν αλλάζει πρόσωπο όσο και αν ανέβει στα αξιώματα. Αντίθετα, τόσο πρέπει να δείξει πίστη και αφοσίωση στους φίλους του. Όταν έχει τη δύναμη να τους ευεργετήσει. Την εξουσία δεν την κατακτάς για να ικανοποιείς τη φιλοδοξία σου. Την κατακτάς για να βοηθήσεις αυτούς που σε ανέδειξαν. Εσύ όμως τους αγνόησες. Και αυτό είναι το πρώτο που έχω να σου προσάψω. Ύστερα φτάσεις εδώ, στην Αυλίδα, αρχηγός όλου του ελληνικού στρατού. Και με την πρώτη αναποδιά, ο μέγας στρατιλάτης των Ελλήνων μίκρινε, ζάρωσε, έγινε ένα μηδενικό, έσβησε. Γύριζες πανικόβλητος, γιατί δεν είχες όριο άνεμε, γιατί οι θεοί δεν σου τα έφεραν όλα όπως θα ήθελες. Και όταν φώναζαν οι Έλληνες να διαλυθεί ο στρατός, να φύγουνε τα πλοία, να μη σαπίζουν άλλο στην Αυλίδα. Να ξέρεις πόσο άθλια ήταν η όψη σου. Σε έλουσε κρύος υδρότας. Μήπως χαθεί η ευκαιρία της ζωής σου να πας με χίλια πλοία πολεμικά, με μέτρητο στρατό, να σπείρεις καταστροφή και θάνατο στη χώρα του Πριάμου. Γνωσμένα, εκλυπαρώντας με ρωτούσα, τι να κάνω, πώς, πού να βρω μια λύση. Κάνω την αρχηγία μου, κάνω τη δόξα μου, κάνω τα πάντα. Όταν ο Κάλφας διάβασε τα σημάδια και έδωσε χρησμό πως πρέπει να θυσιάσεις την κόρη σου, την Άρτεμη, αν θέλεις να ανοίξει ο δρόμος για την Τρία, αγαλίασε η ψυχή σου και πρόθυμα προσφέρθηκες να θυσιάσεις το παιδί σου. Μόνος σου έσπευσες να γράψεις τη γυναίκα σου, μόνος σου. Κανένας δεν σε ανάγκασε. Μην το αρνηθείς. Εσύ σοφίστηκες στο γάμο με τον Αχιλλέα. Τώρα υποχωρείς. Λιποτακτής, θα ανατρέπεις όλα.
και συλλαμβάνεσαι επ' αυτοφορό να στέλνεις άλλο γράμμα. Τώρα, γονιάς της κόρης σου δεν πρόκειται να γίνεις. Έτσι ακριβώς. Και είναι ο ίδιος ουρανός που άκουσα από το στόμα σου το αντίθετο. Τι θα γίνεις. Κολυμπάστης αντιφάσεις. Τόσο ανερμάτιστος. Όμως, βλέπεις, τα έχει αυτά η πολιτική. Ελάχιστοι είναι εκείνοι που φτάνουν στην κορυφή και στέκονται στο ύψος του αξιώματός τους. Οι περισσότεροι σκοτώνονται να αρπάξουν την εξουσία και όταν τα καταφέρουν, να τα πίνουν τα μεγαλεπίβολα σχέδιά τους. Συμβιβάζονται και βάζουν την ουρά κάτω από τα σχέδια. Είτε γιατί φοβούνται μήπως δυσαρεστήσουν ανόητους πολίτες, είτε γιατί αποδεικνύονται παντελώς ανίκανοι να προστατεύσουν τα συμφέροντα της χώρας. Δύστυχη, ταλέπορη Ελλάδα, κρίμα. Σου πανέτοιμη να δείξεις όλο τον κόσμο την ισχύ σου και τώρα θα γελάνε οι βάρβαροι μαζί σου. Και όλα αυτά, αδελφέ μου, εξαιτία σου. Να βουλιάξει όλη η χώρα και να μην χάσεις εσύ την κόρη σου. Ποτέ επιτέλους θα μάθουμε. Στον ηγέτη δεν τον κάνει ούτε η καταγωγή, ούτε το χρήμα. Μυαλό χρειάζεται ο ηγέτης. Και σύνεση. Και αγάπη για την πατρίδα του. Τίποτε άλλο. Φοβερό πράγμα να διδικούν τα αδέλφια. Δεν υπάρχει χειρότερη διαμάχη. Σε άκουσα. Σειρά σου τώρα να ακούσεις τη δική μου αλήθεια. Δεν θα σου αρέσει. Όμως θα σου μιλήσω σαν αδερφός προς αδερφό. Δεν θα σου ανταποδώσω τις ύβρις και τους σαρκασμούς. Ο ακέραιος άνθρωπος ξέρει να σέβεται. Πες μου, γιατί αφρίζεις. Τι με κοιτάς με αυτό το βλέμμα που ξερνάει η οργή. Ποιος σε αδικεί, τι θέλεις. Πιστή γυναίκα στο κρεβάτι σου. Δεν μπορώ να σου βρω. Κι αυτή που είχες, ήσουν ανίκανος να την κρατήσεις. Και θα πληρώσω τα λάθη σου εγώ, που δεν έφτιαξα σε τίποτε. Παραδέξου το. Σε ενόχλησε η φιλοδοξία μου. Καθόλου. Όμορφο φιλικό στην αγκαλιά σου. Αυτό ποθείς. Αυτό σε καίει. Σκοτίστηκες για την τιμή, για την ηθική, για την πατρίδα. Αλλά βέβαια, κατά το ήθος του ανδρός και οι δονές του. Ναι, πήρα μια ολέθρη απόφαση και τώρα την ανακαλώ. Είμαι τρελός. Εσύ ο τρελός που έχασες μια άτιμη γυναίκα και αντί να ευγνωμονείς τους θεούς για το καλό που σου έκαναν, κίνησες γη και ουρανό για να την πάρεις πίσω. Τρελή και όλοι αυτοί οι ερωτόπληκτοι μνηστήρες που έτρεξαν οι ανόητοι να ορκιστούν. Να ορκίζοντας ό,τι και του ζητούσε ο Τυνδάρεος. Όχι βέβαια για χάρη σου, αλλά με την ελπίδα ότι εκείνη θα κέρδιζα την Ελένη. Το έπαθλο. Αλλά οι θεοί ξέρουν τι κάνουν. Μπορούν να ξεχωρίσουν τον όρκο από τον εκβιασμό. Πες μου αλήθεια. Ποιος νομίζει ότι ξεσήκωσε τους Έλληνες αυτή την εκστρατεία. Εσύ και το γοητρό σου. Η ελπίδα τους ξεσήκωσε. Μέγας Θεός η ελπίδα. Η προσδοκία του κέρδους. Πάρ' τους λοιπόν και κάνε πόλεμο. Είναι έτοιμοι με τη βλακεία που τους δένει. Εγώ δεν θα σκοτώσω τα παιδιά μου για να μπορείς εσύ να χαίρεσαι που πήρες αισχρή εκδίκηση για μια αισχρή γυναίκα. Θα με πνίξουνε στα δάκρυα οι νύχτες μου γιατί έβαψα τα χέρια μου στο αίμα του παιδιού μου. Αυτά είχα να σου πω. Τίποτε άλλο. Κι αν εσύ δεν θέλεις να σκεφτείς λογικά, εγώ ξέρω τι οφείλω να πράξω. Για τις δικές μου υποθέσεις. Τώρα μίλησε σωστά. Πάνω απ' όλα, η ζωή των παιδιών. Αλίμονο. Έρημος έμεινας η δυστυχία μου. Νομίζω ότι είχα φίλους. Όμως δεν έχω κανένα. Έχεις. Αν δεν τους εξοντώσεις έναν έναν. Αν με προδώσεις τώρα, πώς να πιστέψω ότι είσαι αδελφός μου. Είμαι αδελφός στη λογική, όχι στην τρέλα. Τα δύσκολα στηρίζει ο φίλος που είναι φίλος. Να σε στηρίξω, ναι. Όχι να σε βοηθήσω να με καταστρέψεις. Και η Ελλάδα. Δεν αξίζει η Ελλάδα μια θυσία. Θα καταλήψεις τον κοινό αγώνα των Ελλήνων. Την Ελλάδα, δυστυχώς την πήρε στο λαιμό σου εσύ και όλοι αυτοί που συμμερίστηκαν την τρέλα σου. Ωραίος αρχιστράτηγος. Προδότης του αδελφού του και αποστάτης. Να χαίρεσαι την εξουσία σου. Εγώ δεν θα τα φύγω σε άλλα μέσα
και σε άλλους φίλους. Αρχιστράτη για των Ελλήνων, Αγαμέμνονα, σου φέρνω το στολίδι του σπιτιού σου, την Ιφηγένειά σου. Ήρθε και η μάνα της μαζί, η Κλειδενίστρα σου και ο μικρός Ορέστης, για να τους δεις κι αυτούς και να χαρείς τόσο καιρό που λείπεις μακριά τους. Ήταν μακρύ ταξίδι. Κουράστηκαν. Σταμάτησαν εδώ, λίγο πιο έξω, σε ένα λιβάδι με τρεχούμενα νερά, να ξαποστάσουνε και να δροσίσουνε τα τρυφερά τους πόδια. Κλείσαμε και τα άλογα, να ποτιστούν και να βοσκήσουν στο χορτάρι. Κι εγώ έτρεξα να έρθω πιο μπροστά, για να σου πω να αρχίσεις τις προετοιμασίες. Ο στρατός έμαθε πως έρχεται η κόρη σου. Σαν αστραπή ταξίδεψε η είδηση. Τρέχουνε πλήθη, έρχονται από όλες τις πλευρές, να δούνε με τα μάτια τους την κόρη του Αγαμέμνονα. Η ευτυχία των ισχυρών και η λάμψη των μεγάλων τραβάνε σαν μαγνήτης τα βλέμματα του κόσμου. Αναρωτιούνται τι να συμβαίνει άραγε. Γάμος θα γίνει ή μήπως πεθύμησε ο βασιλιάς την κόρη του και έστειλε να τη φέρουν. Και άλλοι πάλι λένε έφεραν το κορίτσι να το ευλογήσει η Άρτεμις, η πολιούχος της Αυλίδας πριν το γάμο. Ποιος να είναι ο τυχερός που θα την πάρει. Μην κάθαστε. Ετοιμάστε τα πρόσφορα για τη θυσία και τα νηπιάτικα στεφάνια. Και εσύ, Μενέλαε, βασιλιά μου, άρχισε να ετοιμάζει τη γιορτή. Να τη λαλήσει το στρατόπεδο από τους χορούς και από τα τραγούδια. Μέρα χαράς ξημέρωσε για το κορίτσι. Σε ευχαριστώ. Πήγαινε τώρα μέσα. Όλα έχουν πάρει πια το δρόμο τους. Όλα θα γίνουν όπως προστάζει η μοίρα. Τι να πω, από πού να αρχίσω, πώς έφτασα ως εδώ, πώς μπλέχτηκα στα δίχτυα της ανάγκης. Μάταια απάσχησα να ξεγελάσω τη μοίρα μου. Ο σκοτεινός δαίμονας που με κυβερνά γελά με τα θλιβερά τεχνάσματά μου. Πώς γίνεται μια στιγμή, μια ολέθρια στιγμή, ένα ολέθριο λάθος, να υφαίνει το χρόνο σου όλο, να σε κυκλώνει από παντού, να σε σκεπάζει ολόκληρο, να σε ορίζει. Μακάρι να μην εγνώριζε κανείς. Μακάρι να μπορούσα, έστω για μια στιγμή, να απαλλαγώ από τη μέγενη του ονόματός μου, να το πετάξω από πάνω μου, να πάψω να είμαι ο Αγαμέμνον. Ανώνυμος, μπορείς ελεύθερα να κλάψεις, να πεις τον πόνο σου, να λυγίσεις, να τσαλακωθείς, να ξαλαφρώσεις. Η εξουσία δεν συγχωρεί τέτοιες αδυναμίες. Όχι, καμιά ρογμή. Λες κι εμείς δεν υποφέρουμε όπως όλοι οι άλλοι. Καμαρώνουμε για τη δύναμή μας, αλλά δεν είμαστε παρά υπηρέτες του ειδόλου που κατασκευάσαμε, σκλάβοι του όχλου. Ντρέπομαι να κλάψω. Είναι ντροπή να κλαίει ένας βασιλιάς. Ντρέπομαι και να μην κλάψω. Εγώ, ο Ελεηνός, που πέρασα τα όρια της συμφοράς. Τι να πω στη γυναίκα μου. Πώς να τη χαιρετήσω. Με τι μάτια να την αντικρίσω. Γιατί δεν με άκουσε. Γιατί να έρθει εδώ. Γιατί δεν έμεινε στο σπίτι. Αλλά είναι μάνα. Το σπλάχνο της αποχωρίζεται. Ήρθε να καμαρώσει νύφη την κόρη της. Και εγώ εδώ ετοιμάζω το σάβανό της. Και το άμυρο κορίτσι. Κορίτσι, γυναίκα αύριο γίνεται στην αγκαλιά του Άδη. Πώς θα το αντέξω. Πώς δεν θα λυγίσω όταν θα με ικετεύει εμένα τον πατέρα της. Πατέρα με σκοτώνεις. Το θάνατο λοιπόν μου έταξες γαμπρό. Για γάμο φωνικό με κάλεσες. Μακάρι τέτοιος γάμος να βρει και σένα και όποιον αγαπάς. Και από κοντά ο μικρός μου Ορέστης θα με κατηγορεί και εκείνος με το κλάμα του. Θα με ικετεύει με τις άναρθρες κραυγές του. Ανάθεμα σε πάρει, σπορά του Πριάμου. Ανάθεμα την ώρα, πέσπιξες με την Ελένη. Με τον καταραμένο γάμο σου μ' αφάνισες. Δύστυχε, βασιλιά.
Πονάει η ψυχή μου για τη συμφορά σου. Κι ας είμαι ξένη. Αδελφέ, δώσε μου το χέρι σου. Ορίστε, πάρτο. Κέρδισες. Καταστράφηκα. Ελπίζομαι στον Πέλοπα, πατέρα του πατέρα μας. Στον Ατρέα που μας γέννησε. Θα σου μιλήσω από τα βάθη της καρδιάς μου. Θα σου πω ειλικρινά αυτό που σκέφτομαι και αυτό που αισθάνομαι. Σε είδα να δακρύζεις και δάκρυσα. Πόνεσα με το πόνο σου. Παίρνω πίσω τα λόγια που σου είπα. Δεν θέλω τίποτε. Τίποτε πια δεν έχεις να φοβάσαι από εμένα. Τώρα έρχομαι στη θέση σου. Νιώθω όπως νιώθω. Και σε παρακαλώ να μην σκοτώσεις το παιδί σου. Όχι για χάρη μου. Αρνούμαι να ξαναχτίσω τη ζωή μου πάνω στο θρήνο σου. Αρνούμαι να εξαγοράσω με το αίμα του παιδιού σου μία αμφίβολη ένοχη ευτυχία. Για να κερδίσω τι. Όπως λες και εγώ με να παντρευτώ. Γιατί δεν βρίσκω άλλη γυναίκα χίλιες φορές καλύτερη. Γιατί να θυσιάσω τον αδελφό μου, το αίμα μου, για ποιον, για την Ελένη. Να ανταλλάξω ό,τι πολυτιμότερο έχω την ενσάρκωση της προδοσίας. Φέρθηκα ανόητα, ανώριμα. Με τύφλωσε το πάθος. Μα τώρα βλέπω τι σημαίνει να σκοτώνεις το άμυρο το κορίτσι. Λυπάμαι το άμυρο κορίτσι, αίμα μου είναι, το πονάω. Αρνούμαι να θυσιαστεί για το δικό μου γάμο, για τη δική μου συντριβή. Δεν θα πληρώσει το παιδί σου τις αμαρτίες της Ελένης. Που ακούστηκε. Άλλοι να εγκληματούν και άλλοι αθώοι να τιμωρούνται. Ας διαλυθεί το στράτευμα, ας εξαφανιστεί. Συ, αδελφέ, πάψα να κλαις. Παραφέρνεις και μένα. Αν ο χρησμός μου έδωσε κάποιο δικαίωμα στη μοίρα του παιδιού σου, εγώ το αρνούμαι. Σου το εκχωρώ. Είναι δικό σου. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Πριν από λίγο ξεστόμιζα βρυσίες και απειλές. Πώς έγινε και άλλαξα. Έγινε άλλος άνθρωπος. Μην απορείς. Μετάνιωσα. Γιατί αγαπώ τον αδελφό μου. Το αίμα μου. Και συμφωνώ μαζί σου. Δεν είναι ούτε ανόητος, ούτε άστατος όποιος αλλάζει γνώμη όταν διαπιστώνει το σφάλμα. Αδελφέ μου, ποτέ δεν είναι αργά να πάρεις τη σωστή απόφαση. Μίλησες ανάξιος απόγονος του Ταντάλου, που ήταν γιος του Βία. Δεν τροπιάζεις το γένος σου. Μενέλαε, σε ευχαριστώ. Έστω και αργά άκουσες τη φωνή της λογικής. Και σε τιμάει αυτή σου η στάση. Ομολογώ δεν το περίμενα. Είναι κατάρα η έχθρα ανάμεσα στα δέντρα. Κατάρα να σπαράζονται για τον έρωτα μιας γυναίκας. Κατάρα να τρώνε τις σάρκες τους πάνω από την πατρική κληρονομιά. Συχαίνω με τέτοια συγγένεια. Όμως, Μενέλαε, δεν ωφελούν πια οι αγαθές προθέσεις σου. Η ανάγκη απαιτεί να φτάσω μέχρι το τέλος. Να γίνω ο δολοφόνος του παιδιού μου. Γιατί? Ποιος αναγκάζει να σκοτώσει το παιδί σου? Ο στρατός. Αυτή η φωνική μηχανή που κυβερνώ. Όχι, αν στείλεις το κορίτσι πίσω στο Άργος, μυστικά. Υπάρχει κάτι που δεν μπορεί να μείνει μυστικό. Ποιο είναι αυτό? Ο χρησμός. Θα τον αποκαλύψει ο Κάλχα σε όλους τους Έλληνες. Όχι. Αν πεθάνει πρόωρα. Και αυτό είναι εύκολο. Φιλόδοξη πληγή η φάρα των Μάντεων. Και επικίνδυνη. Είναι παράσιτα. Τρέφονται από τους φόβους. Υπάρχει κι άλλο πρόβλημα. Ποιο? Τόσο πολύ φοβάσαι τον στρατό. Τον μπάσταρδο του Σύσυχου. Τα ξέρει όλα. Ο Οδυσσέας. Δεν θα τολμήσει να τα βάλει μαζί μας. Θα χάσει τέτοια ευκαιρία ο γεροσκόπος να γίνει ο λαοπρόβλητος ηγέτης. Έχεις δίκιο. Είναι αγιάτευτα φιλόδοξο. Σκέψου. Δεν θα μαζέψει το στρατό. Δεν θα φροντοφωνάξει σε όλους τις προφητείες του Κάλχα. Δεν θα τους φανερώσει πως υποσχέθηκα να θυσιάσω το παιδί μου και ύστερα αφέτησα το λόγο μου. Δεν θα ξεσηκώσει τον όχλο με πατριωτικές κορώνες. Δεν θα τους διατάξει να μας εξοντώσουν και τους δύο. Ύστερα να σφάξουν την κόρη μου. Και αν υποθέσουμε
πως καταφέρω να ξεφύγω στο Άργος. Θα έρθουν εκεί και θα μας αφανίσουν μαζί με τα κυκλόπια τείχη. Πέτρα πάνω στην πέτρα δεν θα αφήσουν. Στάχτη θα γίνουν όλα. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Σε τέτοιο αδιέξοδο μου οδήγησαν οι θεοί. Πενέλαε, μια χάρη μόνο σου ζητώ. Κρύψε καλά το μυστικό μας. Φρόντισε να μην μάθει τίποτα η συντρεμίστρα. Πριν πάρει το παιδί μου Άδης. Μήπως υποφέρω το αβάσταχτο μαρτύριο με λιγότερα δάκρυα. Και εσείς, ξένες, κρατήστε μυστικό ό,τι ακούσατε. Καλό τύχη, όσοι γνωρίζουν μόνο το γλυκό πρόσωπο της Αφροδίτης και δίνονται στην ειδονή με σύνεση και μέτρο. Καλό τύχη, ποτέ δεν θα τους λιώσουν άγριοι πόθη. Έρωτα εσύ που μας γεννάς και μας εξαφανίζεις. Πόθος στα μάτια στάζεις, αητεύεις και χτυπάς. Και τις ψυχές με ειδονή γλυκιά τις πλημμυρίζεις. Έρωτα εσύ που μας γεννάς και εξαφανίζεις. Στην αρχή ήταν το χάος. Και το κενό, η σκοτεινή μήτρα των κόσμων. Και ξαφνικά άστρεψε μια σπίθα. Ύστερα η ανάφλεξη και η μεγάλη έκρηξη. Ο αίρος, το φοβερό χρυσό μαλλοπαιδί ήταν η σπίθα. Το χάος έσμιξε με το θηλυκό κενό και γέννησε το σύμπαν. Από τότε ο έρωτας, αένα, ακάματος, αδιάφορος, συνεχίζει το έργο του δίχως να νοιάζεται για τις συνέπειες. Αχ, έρωτα, φαρμακερί, σαΐτα μη μου ρίξεις. Χαρά να με ποτίσεις κι όχι πληγρό καημό. Γιατί έχεις βέλη αλίπητα που καίνε όπου χτυπήσεις. Πιότερο κι από τη φωτιά κι από τον κεραυνό. Αχ, έρωτα, φαρμακερί, σαΐτα μη μου ρίξεις. Τέτοια φωτιά να λείπει από το κρεβάτι μου, πανέμορφη Αφροδίτη μου. Ας είναι η ειδονή μου μετρημένη, ας μην γνωρίσω ποτέ το παράφορο πάθος. Γιατί αν αρχίζεις να τρέχεις σαν τρελός πίσω από το μεγάλο έρωτα, η ησυχία σου πάει, αποχαιρέτα την για πάντα. Δυνάσκης, απροσμάχητος, τα πάντα εσύ ορίζεις. Ό,τι ανασένει κι ό,τι ζει κάτω απ' τον ουρανό. Έρωτα εσύ που μας γεννάς και μας εξαφανίζεις. Τι φταίει, Ελένη, την πήρε και τη σήκωσε ο έρωτας. Άρπαξε την ψυχή της και τη σάρωσε. Όπως αρώνει ο άνεμος το λιγερό δεντράκι. Και εκείνη η ανυπέρβλητη ομορφιά. Η Ελένη παράτησε τον άντρα της και έβαλε πλώρη για την τρία. Δεν σκέφτηκε ούτε παιδί, ούτε γονείς. Δεν σκέφτηκε κανένα. Ο έρωτας της πήρε το μυαλό. Ο έρωτας, πάντα ο έρωτας. Η έρηδα ξεκίνησε όλο το κακό. Ολέθριο από κύμα της νύχτας, η στιγερή έρης. Και τα παιδιά της ένα και ένα σπαράζουν τους ανθρώπους. Ο πόνος, η πείνα, η οδύνη, οι μάχες, το ψέμα, η φόνη. Ανομία. Οι ανθρωποσφαγές. Η καταστροφή. Όλα γεννήματα της έρηδας. Της έρηδας. Έρηδας. Και το χειρότερο απ' όλα, η Λίδη. Ένας βοσκός ήταν ο Πάρης, προτού ανακαλύψουν ότι ήταν βασιλόπουλο της Τρίας. Μεγαλωμένος στις βουνοπλογές της Ίδης, έβοσκε τις πανέμορφες λευκές δαμάλες του Αμέρινος, παίζοντας τη φλογέρα του ανατολίστικους σκοπούς. Εκεί τον βήκα, οι τρεις θεές. Που σφάζονταν ποια είναι η ομορφότερη. Βρωμοδουλειά της έρηδας κι αυτή. Εκεί τον βρήκαν και τον έβαλαν Κρητή. Η έρηδά τους έφερε τον Πάρη στην Ελλάδα. Και εκείνος στάθηκε αντίκριση στην Ελένη. Την κοίταξε. Τον κοίταξε κι εκείνη. Ράγισε ο φιλτισένιος θρόνος. Λιώσανε τα χρυσάφια και τα μάρμαρα του παλατιού. Από τις φωτιές που γέννησε το πάθος τους. Κι όπως εκείνη η πρώτη έρηδα γέννησε τον έρωτα.
Τώρα ο έρωτας γεννάει άλλη νέριδα. Γιορμάνε ξέφρενοι οι Έλληνες με άρματα και μηχανές πολέμου να κάνουν παρανάλωμα τα απόρθητα κάστρα της Τρίας. Κι έτσι βαδίζουν χέρι-χέρι ο έρωτας και η έριδα. Ο έρος και η έρης, για φαντάσου, ένα τόσο δαφωνίεν χωρίζει τη γέννηση από την καταστροφή. Κι έτσι βαδίζουν χέρι-χέρι ο έρωτας και η έρηδα, ο έρος και η έρης, ο έρος και η έρης. Για φαντάσου, ένα τόσο βαφωνίεν χωρίζει τη γέννηση απ' την καταστροφή. Ένα τόσο βαφωνίεν χωρίζει τη γέννηση απ' την καταστροφή. Για φαντάσου, ο έρος και η έρης, ο έρος και η έρης. Ο μεγάλος των μεγάλων επιτυχίες, πήγε την ηφηγένεια για την κίνησά μας και την κόρη του την Κλάρα την Κιουβεντρίνησα. Κατάγονται από χρυσή γενιά και αστράφτουν ευτυχία και μεγαλείο. Οι ισχυροί του κόσμου φαντάζουν θεοί στα μάτια των άμυρων κινητών. Ελάτε γρήγορα, κοπέλες Χαλκίδας, εδώ να σταθούμε. Να δώσουμε το χέρι στη βασίλισσα, τώρα που θα κατέβει από την άμαξα, να μην παραπατήσει. Ο τόπος είναι άγριος εδώ, ευγενικά με το χαμόγελο υποδεχθούμε τις αρχόντισες του Άργους. Καμιά ανησυχία να μην ταράξει την άφηξή τους, να μην τρομάξει η κόρη του Αγαμέμνονα μόλις μας ήρθε ξένη ανάμεσα σε ξένες. Ευχαριστώ για την εγκάρδια υποδοχή. Είναι καλό σημάδι και έχω αλήθεια κάθε λόγο να πιστεύω πως φέρνω νύφη σε γάμο ευτυχισμένο. Εσείς κοπέλες, πάρτε το μικρό μου τον Ορέστη, το γιο του Αγαμέμνονα, κρατήστε τον καλά. Μια σταλιά είναι ακόμα το πλασταράκι μου. Κοιμάσαι, αγόρι μου. Σε ζάλισε η άμαξα. Ξύπνα. Παντρεύουμε την αδελφούλα σου. Ξύπνα, θησαυρέ μου. Θα κάνεις γαμπρό εκλεκτό. Το γιο της Νηριίδας, τον Ισόθεο. Έλα, Ιφηγένεια, φτάσε εδώ κοντά μου, χαρά και περηφάνεια της μητέρας σου. Να και ο αγαπημένος σου πατέρας, Αγαμέμνονα, κύριέ μου, ήρθαμε. Πρόθυμα υπακούσαμε στις προσταγές σου. Μητέρα, μη μου θυμώσεις, θα τρέξω πρώτη στην αγκαλιά του πατέρα. Από όλα τα παιδιά μας, είσαι το χαϊδεμένο του. Πατέρα μου, μη μου θυμώσεις, λαχτάρισα να τρέξω να κρυφτώ στην αγκαλιά σου. Να ξέρεις πόσο μου λείψες. Είμαι ευτυχισμένη που σε ξαναβλέπω. Και ο πατέρας σου, παιδί μου, και ο πατέρας σου το ίδιο. Τι καλά που με έφερες εδώ, κοντά σου. Μακάρι να μπορούσα να πω το ίδιο. Τι είναι, δεν χαίρεσαι που με βλέπεις? Χαίρομαι. Τότε τα μάτια σου γιατί είναι λυπημένα? Οι στρατηγοί και οι βασιλιάδες έχουν πολλά να σκέφτουν, παιδί μου. Ξέχνα τα όλα τώρα. Όσο είμαι εγώ εδώ, θέλω να σκέφτεσαι μονάχα εμένα. Εσένα μόνο σκέφτομαι. Εσένα. Τίποτα άλλο. Τότε μην είσαι κατσούφης. Έλα, γέλα μου. Να, σου γελάω. Δε σπάει. Έφυγε η νύπη. Μα πώς έφυγε? Εσύ δακρύζεις. Σκέφτομαι πως σε λίγο θα χωρίσουμε. Θα σε χάσω. Τώρα όμως είμαστε μαζί. Γιατί αφήνεις το μετά να σου χαλάει το τώρα? Σοφά μιλάς και με λιώνεις. Τότε να λέω τρέλες, αν είναι να χαρείς. Αλίμονο, πως να σοπάσω, δεν το αντέχω. Μίλα, παιδί μου, όπως θέλεις. Πατέρα μου, μείνε στο σπίτι, στα παιδιά σου. Το θέλω, αλλά δεν έχω το δικαίωμα και βασανίζομαι. Αλλά χαθούν οι πόλεμοι και οι γάμοι του Μενέλαου. Άλλοι θα πρέπει πρώτα να χαθούν. Και αυτό με σκοτώνει. Πολύ καιρό δεν έμεινε στον κόλπο της αυλίδας. Κάτι εμποδίζει τα καράβια να σαλπάρουν. Πού είναι χώρα των φρυγών, πατέρα? Εκεί που να μην έσωνε να γεννηθεί ο Πάρης. Θεέ
φύγεις, πατέρα μου. Μ' αφήνεις. Και εσύ θα φύγεις. Μακριά και θα μ' αφήσεις. Γιατί να μην μπορώ να έρθω κι εγώ μαζί σου στο ταξίδι σου. Και εσύ θα ταξιδέψεις. Και εκεί που πας ποτέ δεν θα ξεχάσεις τον πατέρα σου. Με τη μητέρα ή μόνη μου θα ταξιδέψω. Μόνη. Ολομόναχη. Χωρίς πατέρα και μητέρα. Πατέρα μου με διώχνεις, με στέλνεις άλλο σπίτι. Σώπα, μη με παιδεύεις. Τότε κοίτα να συντρίψεις τους βάρβαρους και να γυρίσεις γρήγορα κοντά μου. Πρώτα πρέπει να κάνω μια θυσία. Να την κάνεις. Προπάντων σεβασμό στο έθιμο. Και θα τη δεις κι εσύ. Θα στέκεσαι πλάι, στο βωμό. Θα στήσουμε χορό γύρω από το βωμό, πατέρα. Σε ζηλεύω. Μακάρι να μην ήξερα όσα δεν ξέρεις. Πήγαινε τώρα μέσα. Στάσου, δώσ' μου το χέρι σου. Και ένα φιλί. Μικρό φιλί. Που ξενιτεύεσαι μακριά από τον πατέρα σου. Στήθη. Και μάγουλα αγαπημένα. Ξανθά μαλλιά, οι πληγές μας άνοιξαν η Τρία και η Ελένη. Τάνη, σ' αγγίζω και με πνίγουν τα δάκρυα. Πήγαινε μέσα. Και εσύ, κόρη Χρυσίδα, συγχώρεσέ με, σε παρακαλώ. Με πήρε το παράπονο που δίνω το κορίτσι μου στον Αχιλλέα. Ο γάμος είναι χαρά. Αλλά ποιος γονιός δεν πονάει όταν αποχωρίζεται το σπλάχνο του. Το μεγαλώνεις με χίλιες φροντίδες. Ύστερα το δίνεις σε ξένη αγκαλιά. Είναι σκληρό. Σε καταλαβαίνω. Πίστεψέ με. Χειρότερα θα πάθω όταν θα την ξεπροβοδίζω με τα νηφιάτικα τραγούδια. Όμως αυτά είναι μέσα στη ζωή. Ο χρόνος γιατρεύει τον πόνο. Τώρα όμως, θέλω να μου πεις για τον γαμπρό που διάλεξες. Γνωρίζω το όνομά του, αλλά θέλω να μάθω για τη γενιά και για την πατρίδα του. Ο Θεός σας οπός είχε κόρη την Αίγινα. Και την Αίγινα, ποιος την έκανε γυναίκα του, θνητός ή Θεός. Ο Δίας. Και η Αίγινα γέννησε τον Αιακό, τον βασιλιά της Συνώνης. Και τον Αιακό, ποιος τον διαδέχτηκε. Ο γιος του, ο Πηλέας. Που παντρεύτηκε τη Θέτιδα την κόρη του Νηρέα. Την έδωσε ο Νηρέας ή την πήρε με τη βία. Ο Δίας το θέλησε. Κι έτσι έδωσε τη συγκαταθεσή του και ο Νηρέας. Και ο γάμος τους πού έγινε. Στα κύματα της θάλασσας. Στα δάση του Πηλίου. Εκεί που λένε πως κατοικούν οι κένταυροι. Εκεί γιόρτασαν οι θεοί τους γάμους του Πηλέα. Η Θέτιδα ανέθρεψε τον Αχιλλέα ή ο πατέρας. Ο Χείρονας. Κένταυρος, για να μην πάρει ο Αχιλλέας τις κακές συνήθειες των ανθρώπων. Σοφός ο δασκαλός. Και ο πατέρας πιο σοφός που του εμπιστεύτηκε το γιο του. Τέτοιος άντρας θα πάρει την κόρη σου. Αλήθεια. Φαίνεται αψεγάδιος τους. Και σε ποια πόλη της Ελλάδας κατοικεί. Στις όχθες του Απιδανού. Στη Φθία. Εκεί θα ζήσει η κόρη μου. Αυτό θα το αποφασίσει εκείνος. Ευτυχισμένη να είναι. Πότε θα γίνει ο γάμος? Στην πρώτη Πανσέλινο. Τη γέμιση του φεγγαριού. Έκανες τη θυσία στη θεά για το παιδί μας. Την ετοιμάζω τώρα. Και πότε θα γίνει η γιορτή? Αφού θυσιάσω στους θεούς. Κι εγώ που θα κάνω τη γιορτή για τις γυναίκες. Στην ακροθαλασσιά. Πλάι στα περήφανα καράβια των Ελλήνων. Ας είναι. Αφού δεν γίνεται αλλιώς. Γυναίκα. Ξέρεις τι θέλω να κάνεις και θέλω να μ' ακούσεις. Πάντα σε ακούω πρόθυμα. Αφού ο γαμπρός βρίσκεται εδώ στο στρατόπεδο, θα αναλάβω εγώ να... Να κάνεις τι? Το χρέος μάνας θα κάνεις δίχως μάνα. Εγώ θα παντρέψω την κόρη μας. Και ένας ολόκληρος στρατός θα ευλογήσει την ευτυχία της. Και η δική μου θέση, πού είναι? Το Άργος. Να προσέχεις θάλασσο, κορίτσια. Να αφήσω εδώ την Ιφηγένεια. Και ποιος θα κρατάει τη λαμπάδα? Εγώ θα την κρατάω.
ο πατέρας της. Αλλιώς απαιτεί το έθιμο. Δεν παίζουν με αυτά τα πράγματα. Είναι σωστό η γυναίκα του Αγαμέμνου να περιφέρεται στο στρατόπεδο? Εγώ την γέννησα, εγώ θα την παντρέψω. Αυτό είναι το σωστό. Σωστό είναι τα άλλα μας κορίτσια να μην μένουν μόνα τους στο σπίτι. Το σπίτι είναι φρούριο απόφυτο και τις φροντίζουν άξια χέρια. Θα με ακούσεις ναι ή όχι? Όχι, μα τη βασίλισσα θεά του Άργους πήγαινε στο στρατό σου να διαπέλας. Μέσα στο σπίτι όμως, τι πρέπει και τι όχι στο γάμο των παιδιών μας, βασίζω εγώ. Αλίμονο, αν δικά πάσχησα να διώξω τη γυναίκα μου, να μην τη βλέπω και εκείνη να μη δει. Πάει κι αυτή η ελπίδα. Πώς ξέπεσα. Ψέμα πάνω στο ψέμα. Σοφίζω με τεχνάσματα. Να εξαπατήσω εκείνους που αγαπάω και παγιδεύομαι. Αποτυχάνω σε όλα. Πρέπει να δω τον Γκάλερα. Αφού πρέπει να γίνει το θέλημα της θεάς, ας γίνει να τελειώνουμε. Ας πορευτούμε ίσια στον κρεμό. Εγώ και η Ελλάδα. Ο έξυπνος άντρας βάζει στο σπίτι του γυναίκα φρόνιμη και υπάκουη. Αλλιώς να μην παντρεύεται καθόλου. Και έτσι θα φτάσουν οι Έλληνες στην Τρία, στις όχθες του Σιμόεντα. Θα αντικρίσουν τις ασημένιες δύνες. Πάνω σε χίλια καράβια θα φτάσουν στο ήλιο. Θα ξεχυθούν χιλιάδες στην αγαπημένη γη του Απόλλωνα. Εκεί όπου η Κασάνδρα, στεφανωμένη με χλωρά κλονάρια δάφνης, τεινάζει χύμαρο χρυσό τα ξέπλεκα μαλλιά της. Όταν παραδομένη στις άγριες μαντικές πνοές, τα σκοτεινά και τα άδειλα ψυχανεμίζεται. Και οι τρώες θα παραταχθούν ψηλά στους προμαχώνες, ολόχυρα στα τείχη, όταν από το πέλαγος οι Έλληνες, η σιδερόφραχτη απειλή, στις όχθες του Σιμόεντα θα πλησιάζει. Να φέρουν πίσω στην Ελλάδα την αδελφή των Διόσκουρων που κατοικούν στον ουρανό, την Ελένη, φυτεύοντας το θάνατο στη χώρα του Πριάμου. Και όταν θα πέσει, κυκλωμένα από φωτιά και σίδερο, το άπαρτο κάστρο, όταν παραδοθούν στις φλόγες οι πέτρινοι πύργοι και ξεχυθούν στην πόλη οι ορδές των αρχαίων, αίμα διψώντας, κραδενώντας κεφάλια, ανώσια χωρισμένα από το σώμα τους, ρημάζοντας το πέρασμά τους, ό,τι υπήρξε κάποτε η Τρία, τότε παραχτικός ο θρήνος θα αντυχήσει στα ερήπια και θα πνιγούν στο κλάμα οι κόρες του Πριάμου και οι Εκάβοι. Η άλλοτε βασίλισσα. Και εσύ, κόρη του Δία, Ελένη, και εσύ πικρά θα κλάψεις. Εσύ που πρόδωσες τον άντρα σου. Και εσύ, κόρη του Δία, Ελένη, και εσύ πικρά θα κλάψεις, θα κλάψεις. Εσύ που πρόδωσες τον άντρα σου, που πρόδωσες εσύ. Κι οι τρυφερές γυναίκες Ιδίας και των φρυγών χαϊδεμένες. Ποτέ, ούτε σε μένα, ούτε και στο παιδιό μου τα παιδιά, σε κανέναν η μοίρα να μην γράψει τέτοιο παραθμό. Κι όλα αυτά για σένα, για σένα. Κι όλα αυτά για σένα, για σένα. Κι όλα αυτά για σένα, για σένα. Κι όλα αυτά για σένα, Ελένη, κόρη του Κύκνου. Αν αληθεύει ο θρύλος πως τάχα ο Δίας έγινε κύκνος λευκοφτέρουγος και ερωτευμένος πέταξε στην αγκαλιά της Λίδας. Αν όλο αυτό δεν είναι παρά ένα ωραίο παραμύθι που έπλεξαν οι ποιητές και οι άνθρωποι το πίστεψαν για αλήθεια. Πού είναι ο αρχιστράτηγος των Ελλήνων? Θέλω να του μιλήσω. Πείτε του, τον ζητάει ο Αχιλλέας. Καθόμαστε όλοι άπραγοι στον έβριφο και περιμένουμε το ξύπνημα του ανέμου. Όμως δεν έχουμε όλη τη δική του υπομονή.
Αφήσαμε έρημα τα σπίτια μας σε ξένα χέρια για να μετράμε βότσαλα στην παραλία της Αυλίδας. Άλλοι παράτησαν γυναίκες ολομόναχες, σπίτια χωρίς αποδόμους. Τέτοιος παράφορος έρωτας χτύπησε την Ελλάδα για αυτή την εκστρατεία. Δεν έμεινε αρσενικός στον τόπο του. Όλη η Ελλάδα να στρατός. Φαίνεται πως είναι θέλημα Θεού. Αλλιώς δεν εξηγείται. Όμως αυτή η αναμονή δεν πάει άλλο. Τα πράγματα έχουν φτάσει στο απροχώρητο. Οι πάντες τις ανασχετούν, ο καθένας για τους λόγους του. Ας υπερασπιστεί λοιπόν το δίκαιο το καθένας όπως κρίνει καλύτερα. Εγώ για μένα θα μιλήσω. Άφησα την πατρίδα μου. Άφησα τον Πηλαία, τον πατέρα μου και κάθομαι άπραγος εδώ. Να φυλάω την άπνοια του Ευρύπη. Ξεσηκώθηκαν οι μυρμηδόνες. Αχιλλέα, τι κάνουμε εδώ, τι περιμένουμε. Πόσο ακόμη θα μετράμε τον καιρό. Πόσο ακόμη θα σαπίζουμε εμείς και τα καράβια. Πότε θα ξεκινήσουμε. Κάνε κάτι, αλλιώς γυρνάμε πίσω στην πατρίδα. Μέχρι να αποφασίσουν οι ατρίδες τι θα γίνει, θα έχουμε γεράσει. Αχιλλέα, για τη θεά Νηρεΐδα. Σε άκουσα και βγήκα να σε δω. Ποια είναι αυτή η αρχοντική ομορφιά. Ποια είσαι. Δεν με γνωρίζεις. Είναι φυσικό. Ως τώρα δεν συναντηθήκαμε ποτέ. Ποια είσαι. Τι γίνεται εδώ ανάστατη ανάμεσα σε μια θάλασσα στρατιώτες. Είμαι η Κλυτεμνίστρα, κόρη της Λίδας, γυναίκα του βασιλιά Αγαμέμνονα. Αυτή είναι η απάντηση. Με λίγα λόγια τα είπες όλα. Και τώρα μου επιτρέπεις, ας μην δώσουμε λαβή για κακόβουλα σχόλια. Στάσου, μη φεύγεις. Δώσε μου το χέρι σου. Το χέρι μου. Ας ξεκινήσουμε έτσι μια ευτυχισμένη σχέση. Με ποιο δικαίωμα. Πώς θα την κρίσω τον Αγαμέμνονα. Έχεις κάθε δικαίωμα για τη θαλασσινή θεά, αφού θα παντρευτείς την κόρη μου. Θα παντρευτώ την κόρη σου. Βασίλισσά μου, πώς το φαντάστηκες αυτό. Εκτός κι αν παραφρόνησες και λες ότι σου αρέσει. Κι όμως, δεν είναι μυστικό. Ποτέ δεν ζήτησα την κόρη σου σε γάμο. Ούτε κανείς μου την προξένεψε ποτέ. Μα τότε, τι συμβαίνει. Σειρά μου να αναρωτηθώ μήπως και παραφρόνησες εσύ. Δεν ξέρω τι να πω. Είναι μυστήριο. Γιατί από ό,τι φαίνεται και οι δύο λέμε την αλήθεια. Έπεσα θύμα. Εσχρής απάτη. Ετοιμάζω γάμο. Χωρίς γαμπρό. Τι εξευτελισμός. Ίσως θέλησαν να γελάσουν εις βάρος μας. Μη δίνει σημασία. Ξέχασέ το. Σε χαιρετώ. Δεν τολμώ να σ' αντικρίσω, αφού έστω αφελά μου βγήκα ψεύτρα. Δεν μου άξιζε τέτοια ταπείνωση. Το ίδιο αισθάνομαι κι εγώ. Πηγαίνω. Πάω να βρω τον άντρα σου. Ξένε, γόνη του Εακού. Ναι, εσύ, γιε της θεάς, Στάσου. Και εσύ, κόρη της Λίδας. Σε εσάς μιλάω. Ποιος είσαι. Γιατί κρύβεσαι. Δούλος είμαι. Δεν το περηφανεύομαι. Όμως αυτή είναι η αλήθεια. Τι είναι ο δούλος. Μικρός μου πάντως όχι. Της βασίλισσας. Γιες έξω και πες μας τι θέλεις. Είσαστε μόνοι. Οι δυο σας. Μόνο. Οι δυο μας. Και αγρίπια μου, κάντε το θαύμα σας, σώστε εκείνους που αγαπώ. Αν κρίνω από τον πρόλογο θα μας πάρει νύχτα. Βγες έξω και μίλα ξεκάθαρα. Μίλησε. Τι φοβάσαι. Εγώ είμαι εδώ. Σπισά μου, με ξέρεις. Ξέρεις πόσο αγαπώ εσένα και τα παιδιά σου. Σε ξέρω από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Και ότι με πήρε πρίκα σου, ο Αγαμέμνονας. Ήρθες μαζί μου στο Άργος. Ήσουν πάντοτε άνθρωπος δικός μου. Όπως το λες. Πάντα πιστώ σε εσένα. Μίλησε. Πες μου τι ξέρεις. Ό,τι κι αν είναι. Ο άντρας σου θα σκοτώσει την κόρη σου. Τι λες. Με το ίδιο του το χέρι.
Δεν είσαι στα καλά σου, γέροντα. Με το σπαθί θα κόψει το λευκό λαιμό της. Δυστυχία μου. Τι συμφορά με βρήκε. Τρελάθηκε ο άντρας μου. Αυτό που πάει να κάνει σε σένα και την κόρη σου είναι παραφροσύνη. Γιατί? Ποιος κακός δαίμονας τον σπρώχνει? Επιθυμία των θεών, αν λέει αλήθεια ο Κάλχας. Για να φυσήξει ούριος άνεμος, να ξεκινήσει ο στρατός. Να πάει πού? Αλίμονό μου, αλίμονό σε σένα δυστυχισμένο μου παιδί. Στη Τρία. Να φέρει πίσω ο Μενέλαος, την Ελένη. Και θα πεθάνει η Ιφηγένεια για να γυρίσει πίσω η Ελένη. Όπως το λες, θυσία θα την προσφέρει ο πατέρας της στην Άρτη. Και ο γάμος, τι ήταν? Πρόσχημα. Για να χαρείς που η κόρη σου θα παντρευτεί τον Αχιλλέα και να τη φέρεις πρόθυμα. Παιδί μου, ήρθαμε στον Όλεθρο. Και εσύ, και εγώ. Τώρα τα ξέρεις όλα. Τα αδιανόητα τόλμησε ο Αγαμέμνον. Χάνομαι. Πώς να κρατήσω τα δάκρυά μου? Κλάψε, κλάψε, βασίλισσά μου. Πώς να αντέξεις τέτοιον πόνο? Εσύ, γεροντά μου, που τα ξέρεις όλα αυτά. Ποιος σου τα είπε? Με έστειλε να σου φέρω δεύτερο γράμμα. Να βιαστώ ή να μην στείλω το κορίτσι στη σφαγή? Να μην το στείλεις. Το ξανασκέφτηκε. Κατάλαβε τι τρέλα πάει να κάνει. Και γιατί δεν μου έφερες το γράμμα? Γιατί δεν έφτασε ποτέ στα χέρια μου? Ο Μενέλαος το άρπαξε μέσα από τα χέρια μου. Αυτός η αιτία του κακού. Παιδί της Νηριίδας και του Πηλαία, άκουσες? Το άκουσα και ορκίζομαι διπλά, για σένα και για μένα. Με δόλωμα το γάμο σου σκοτώνουν το παιδί μου. Με πρόσβαλε ο άντρας σου, γι' αυτό δεν το ανέχομαι. Πέφτω στα πόδια σου για τις θεάς. Εγώ, μια δύστυχη θνητή χωρίς ντροπή. Τι νόημα έχει η ντροπή μπροστά στη συμφορά μου? Τι άλλο έχω πιο ακριβό από το παιδί μου? Βοήθησέ με. Μην αφήσεις να σκοτώσουν εκείνη που γυναίκα σου την είπαν. Κι ας ήταν ψέμα, όμως την είπαν. Για σένα τη στόλισα. Για σένα την έφερα νύφη. Τώρα την πάω στο θάνατο. Θα είναι ντροπή για σένα αν δεν την προστατεύσεις. Άντρα της ονειρεύτηκε η δύστυχη και ας μην έγινε ποτέ αυτός ο γάμος. Αυτό το ψεύτικο όνειρο την οδηγεί στο θάνατο. Σε εξορκίζω. Το όνομά σου με αφάνισε. Υπερασπή σου το όνομά σου. Άλλο άσυλο δεν έχω από τα γονατά σου. Δεν έχω άλλο βωμό. Οι φίλοι μου έγιναν εχθροί. Αγαμέμνον, άκουσες. Όμως και αδίστακτο. Λυπήσουμε και μην αφήνεις μόνη στη δυστυχία μου κυκλωμένη από τον ακυβέρνητο όχλο που δεν γνωρίζει έλεος. Άπλωσε το χέρι σου και σκέπασέ μας. Βοήθησέ μας. Αν το τολμήσεις, έχουμε σωθεί. Αλλιώς χαθήκαμε. Φοβερό να γεννάς και ύστερα να παλεύεις να σώσεις τα παιδιά σου. Οργίζομαι. Τρελαίνομαι. Νιώθω πως θα εκραγώ. Θέλω να αφήσω την οργή μου να ξεσπάσει και σε έχω μάθει να κρατάω την ψυχραιμία μου. Θυμώνω με τον άντρα σου. Όσο οι Ατρίδες μας οδηγούν σωστά, εγώ θα πειθαρχώ και θα διαχωρίζω τη θέση μου. Και εδώ και στην Τρία θα αγωνιστώ για να τιμήσω τα όπλα μου. Αλλά ως άνθρωπος ελεύθερος, δεν γίνομαι υποτακτικός. Και σένα, δύστυχη γυναίκα,
ούτως απάνθρωπα σου φέρθηκε ο άντρας σου, στορκίζομαι. Θα σ' αγκαλιάσω με όση στοργή μπορεί να νιώσει η νεανική καρδιά μου και θα σε υπερασπιστώ. Από τη στιγμή που ονόμασαν την κόρη σου γυναίκα μου, δεν θα επιτρέψω να τη σύρουν στη σφαγή, ποδοπατώντας το όνομά μου. Δεν θα κάνω συνεργό το δολοφόνο, γιατί μετά θα είναι σαν να τη σκότωσα εγώ και θα είμαι εγώ το μίασμα. Ανάξιος να ζω με τους ανθρώπους, αν εξαιτίας μου χαθεί ένα αθώο πλάσμα. Θύμα του πιο αποτρόπαιου, του πιο αδιανόητου εγκλήματος. Όσο για τον Κάλχα, πικρά θα μετανιώσει και τα πρόσφορα και τις θυσίες που ετοιμάζει. Τι μάντης κι αυτός, ένας αγύρτης που χρεώνει τις ψευχές του στους θεούς. Όχι, δεν εξοργίζομαι επειδή έχασα μια νύφη. Αν ήθελα να παντρευτώ χίλιες κοπέλες, η μία καλύτερη από την άλλη και γλυφούν το κρεβάτι μου. Με εξοργίζει η ύβρις του Αγαμέμνονα. Αν ήθελε να κάνει το όνομά μου δόλωμα, όχι να μου στήσει την άφη. Θα την έδινε ευχαρίστως, για χάρη των Ελλήνων. Αν με έπιθε πρώτα, ότι ήταν ο μόνος τρόπος για να σαλπάρουμε επιτέλους για την Τρία. Στορκίζομαι. Θα βάψω τα όπλα μου στο αίμα, όποιο επιχειρήσει και αρπάξει το παιδί σου. Ησύχασα. Θεός δεν είμαι. Αλλά αν Θεό με θέλει, ελπίδα σου, Θεός θα γίνει. Για του Πηλέα, μίλησες όπως ταιριάζει σε έναν ήρωα. Θύμησες τη θαλασσινή θεά, τη σεβαστή μητέρα σου. Πώς να σε ευχαριστήσω, πώς να σου εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Αν πω μεγάλα λόγια, θα ακουστούν μικρά και ίσως να σε προσβάλλουν. Αλλά τι λέω. Εσύ μίλησες ήδη καθαρά. Βάλσαμο ήταν τα λόγια σου από την αρχή ως το τέλος. Ναι, αν εσύ το θέλεις, το παιδί μου θα σωθεί. Θέλεις να έρθει η Κέτιδα στα πόδια σου να πέσει. Ανάρμοστο είναι αυτό για μια κοπέλα, αλλά αν το επιθυμείς, θα έρθει δίχως να ντραπεί, με πρόσωπο γυμνό. Δεν κάνουν την αξιοπρέπεια τα πέπλα. Αν όμως δεν το κρίνεις απαραίτητο, ας μείνει μέσα. Είναι περήφανο κορίτσι. Ας διατηρήσει την αξιοπρέπειά της όσο το επιτρέπει αυτό που ζούμε. Όχι, γυναίκα. Ας σεβαστούμε το κορίτσι. Δεν χρειάζεται να εκτεθεί στο βλέμμα μου ούτε να δίνουμε λαβή για κακόβουλα σχόλια. Γιατί ο στρατός, όταν δεν εκτονώνεται στη μάχη, είναι μια αγέλη αρσενικών με βρώμικα μυαλά και στόματα χαλήνοντα. Είτε με κετέψετε είτε όχι, εγώ έχω πάρει την απόφασή μου. Ένας είναι ο σκοπός μου. Η σωτηρία σας. Υπέρτατος αγώνας, άθλος και τρόπαιό μου. Ένα μονάχα θέλω να θυμάσαι. Δεν πρόκειται να σε απογοητεύσω. Αν λέω ψέματα, αν τρέφω τις ελπίδες σου με κούφιες υποσχέσεις, να πεθάνω. Να μην ζήσω αν δεν σώσω το παιδί σου. Εγγύηση η ζωή μου για τη ζωή της κόρης σου. Ευλογημένος να είσαι που βοηθάς τους δυστυχισμένους. Άκουσέ με τώρα για να πάνε όλα καλά. Μίλησε. Απ' τα χείλη σου κρέμομαι. Θα πας να βρεις τον πατέρα της. Πατέρας είναι. Μπορεί να υποχωρήσει. Αχρίος είναι. Και δηλώς. Φοβάται το στρατό. Ακόμα και οι φόβοι υποχωρούν μπροστά στη λογική. Μ' αυτόν καμιά ελπίδα. Πες μου τι πρέπει να κάνω. Να πέσεις στα πόδια του. Οικέτεψέ τον. Εξορκισέ τον. Να μην σκοτώσει το παιδί του. Αν αμπαιθεί, έλα σε μένα. Αν όμως οι κεσίες σας τον λυγίσουν, τότε το παιδί σου θα έχει σωθεί. Έτσι και εγώ θα παραμείνω φίλος απέναντι στο σύμμαχό μου και θα κερδίσει η διπλωματία αυτή της βίας. Αλλά και για εσάς θα είναι διπλή χαρά αν λήξαν έμακτα το θέμα. Αν διορθωθούν τα πράγματα χωρίς εμένα, θα είναι καλύτερα για όλους. Δεν έχεις άδικο. Έτσι θα κάνω. Όμως, αν δεν τα καταφέρω, πού θα σε βρω, πού θα τρέξω η δύστυχη να σου γυρέψω βοήθεια. Εγώ θα σε βρω. Όποτε με γυρέψεις, θα είμαι δίπλα σου. Δεν χρειάζεται όμως να τριγυρνάς ανάσταση ανάμεσα στον όγκο των Ελλήνων. Ο πατέρας σου, ο Τυνδάρεος, είχε μεγάλη υπόλοιψη ανάμεσα στους Έλληνες. Δεν του αξίζει ο διασυρμός.
θα κάνω ό,τι μου πεις. Εσύ προστάζεις. Σε υπακούω τυφλά. Αν υπάρχουν θεοί, μαζί σου να είναι πάντα, γιατί είσαι δίκαιος άνθρωπος. Αν δεν υπάρχουν, τότε τι νόημα έχει αυτός ο μόχθος που ονομάζουμε ζωή. Πού να υψώσει τη φωνή της η δικαιοσύνη, τώρα που η ανομία έγινε νόμος και οι άνθρωποι συναγωνίζονται, ποιος θα παρανομήσει πρώτος. Η έδος, η αρετή, πως έφτασαν ακούγονται. Η έδος, η αρετή, λέξεις ξεπερασμένες από εβδόματα μακρινού, μακρινού. Άδειασαν από νόημα, καλέσαν οι αρνοί να μη σημαίνουν τίποτε. Καλέσαν οι αρνοί να μη σημαίνουν τίποτε. Κάθε εποχή και οι ανθρωποθυσίες της, κάθε εποχή και η ανθρωποφαγία της. Κάθε εποχή και οι ανθρωποθυσίες της, κάθε εποχή και η ανθρωποφαγία της. Ποιο
Ανταλλάστηκαν τόσο ωραίοι άνθρωποι και τόσο θαυμαστοί μέσα στην ποικιλία τους. Χρώματα αμέτρητα, από το κεχριμπάρι ως το κάρβουνο, από το γάλα ως τον έβαινο. Άπειρες οι μορφές τους, άπειροι οι χαρακτήρες τους. Άνθρωποι ξεχωριστοί, ανεπανάληπτοι, κι όμως πλασμένοι όλοι από το ίδιο υλικό. Και έχει ο καθένας μέσα του ένα μικρό κομμάτι φως, τον σπόρο της ανθρωπιάς. Όμως, για να βλαστήσει ο σπόρος, θέλει κόπο, θέλει φροντίδα, θέλει αγωγή και γνώση και άσκηση αδιάκοπη για να μπορείς να ζεις σαν άνθρωπος ανάμεσα σε ανθρώπους. Η ειρήνη θέλει δύναμη να την αντέξεις. Αλλά όπου ανθίζει η ανθρωπιά, ανθίζουν οι πολιτείες των ανθρώπων. Και αυτή είναι η αληθινή δόξα της ζωής, άφθαρτη δόξα. Και αυτή είναι η αληθινή δόξα της ζωής, άφθαρτη δόξα. Πού είναι ο Αγαμέμνον, γιατί αργεί? Αιώνες πέρασαν από την ώρα που έφυγε και ακόμα να φανεί. Η δύστυχη η κόρη μου σπαράζει στο κλάμα, μυρολογεί το θάνατό της, το έργο του πατέρα της. Καταφωνείς, έρχεται. Καιρός να αποκαλυφθούν τα ανίερα σχέδιά του. Κόρη της Λίδας, ευτυχώς σε βρίσκω έξω. Φαίνεσαι βιαστικός. Σε ακούω. Στείλε τι μου... είναι αυτό που δεν μπορεί να περιμένει? Στείλε μου έξω το παιδί. Να έρθει μαζί μου. Όλα είναι έτοιμα. Έτοιμο το αγίασμα, έτοιμα και τα πρόσφορα να σκορπιστούν στο καθαρμό τη φλόγα. Και τα σφάγια με τους τρυφερούς λαιμούς. Έτοιμα να ποτίσουν το βοβό με μαύρο αίμα, για να ευλογήσει η Άρτεμη το γάμο. Τα λόγια σου ακούγονται ωραία. Τα έργα σου όμως, μέχρι και οι λέξεις ντρέπονται να τα ονομάσουν όπως τους αξίζει. Έλα έξω, κόρη. Ξέρεις καλά τι ετοιμάζει ο πατέρας. Πάρε στην αγκαλιά σου και τον αδελφό σου τον Ορέστη και σκέπασέ τον με το πέπλο σου. Ορίστε. Εδώ είναι η κόρη σου. Μίλησε. Και ύστερα θα μιλήσω εγώ και για τις δυο μας. Παιδί μου, κλαις. Δεν χαίρεσαι πια. Σήκωσε το κεφάλι να το δω πρόσωπό σου. Γιατί κλαις? Θεή, από πού να αρχίσω? Αρχή και τέλος δεν έχουν τα δεινά μου και όλα διεκδικούν την πρώτη θέση. Συμβαίνει. Τι πάθατε όλοι σας και με κοιτάζετε έτσι τρομαγμένοι? Θα σε ρωτήσω και θέλω να μου απαντήσεις σαν άντρας με πυγμή. Γιατί με προκαλείς? Ρώτα με ό,τι θέλεις. Την κόρη σου. Την κόρη μου. Σκέφτεσαι να τη σκοτώσεις? Τι λες? Τρελάθηκες? Πώς τόλμησες να σκεφτείς τα διανόητα? Ηρέμησε και απάντησε μου. Πώς να απαντήσω λογικά στον παραλογισμό σου? Σε αυτό που σε ρωτάω να απαντήσεις. Σε ακούω. Ανάθεμα τη μοίρα μου. Ανάθεμα την τύχη μου και τον κακό μου δαίμονα. Και το δικό της και το δικό μου. Ένας ολέθριος δαίμονας και για τους τρεις ο ίδιος. Τι σου συμβαίνει? Ποιος σε πείραξε? Εγώ θα σου πω. Και κοίτα. Χρώμιασε τα στραστερό μυαλό σου. Χάθηκα. Προδόθηκαν τα μυστικά μου. Τα ξέρω όλα. Έμαθα τι μου ετοιμάζει. Το ομολογούν η σιωπή και ο πανικός σου. Λέξη μη πεις. Μη χαραμίζεις τα λόγια σου. Ότι και αν πεις δεν ωφελεί. Τι νόημα έχει άλλο ένα ψέμα? Σωπαίνω. Αρκετά εξευτέλισα τον πόνο μου. Και τώρα άκουσέ με. Θα μιλήσω καθαρά, χωρίς υπαινιγμούς και υπονοούμενα. Θα ιστορήσω από την αρχή τα εγκλήματά σου. Με παντρεύτηκες παρά τη θέλησή μου. Με άρπαξες με τη βία, αφού έσφαξες τον άντρα μου, τον Τάνταλο. Το μωρό μου, το μαζιστό μου το ξεκόλλησες. Τον γκρέμισες, τον τσάχισες στο χώμα.
σκοτώνουν τα αδέρφια μου. Η γη του βία, πάνω στα στραφτερά του άλογα, χύμιξαν να σε εκδικηθούν. Έντρομος ήρθηκε στα πόδια του πατέρα μου, ζητώντας έλεο. Το Τυρδάριο σε λυπήθηκε. Σου χάρισε τη ζωή. Σου χάρισε και εμένα. Έτσι έγινε γυναίκα σου. Παρ' όλα αυτά, στάθηκα στο πλευρό σου, σύζυγος αψεγάδιαστη. Σου τα έδωσα όλα. Σου γέννησα τρεις κόρες και αυτό το αγόρι το μονάκριβο. Και ποια η ανταμοιβή μου, θα ξεριζώσεις άσπλαχνα το σπλάχνο μου. Θα σε ρωτήσουν γιατί τη σκοτώνεις. Πες μου, τι θα τους πεις. Για να φέρει πίσω ο Μενέλαος την Ελένη, με το αίμα του παιδιού σου πληρώνεις λίτρα για μία πρόστιχη. Ωραία ανταλλαγή, να δίνεις ό,τι πιο αγαπημένο έχεις για κάτι που απεχθάνεσαι. Κι αν πας στον πόλεμο, στην περιβόητη εκστρατεία, και λείψεις χρόνια ολόκληρα στην τρία σου. Με τι καρδιά φαντάζεσαι θα σου κρατάω εγώ το σπίτι. Κάποτε οι πόλεμοι τελειώνουν. Θα σε περιμένω εγώ και η κόρη σου. Όσες σου απόμενες. Μόνο μια ασήμαγη, μια ελάχιστη αφορμή θα χρειαστεί για να σε υποδεχτούμε όπως σου αξίζει. Σε εξορκίζω. Μη μ' αναγκάσεις να γίνω ο διάκτης σου. Και εσύ μη γίνεις ο δικός μου. Έλα έστω. Θυσιάζεις το παιδί σου. Τι προσευχή θα κάνεις πάνω από το βωμό. Τι δώρο θα ζητήσεις από τους θεούς την ώρα που θα σφάζεις το παιδί σου. Να πληρωθεί με μαύρο γυρισμό η αισχρή αναχώρησή σου. Γιατί με την κατάρα θα γυρίσει όποιος φεύγει με κατάρα. Μήπως περιμένεις να προσευχηθώ εγώ για σένα. Δεν θα ήταν χλευασμός για τους θεούς αν προσευχόμασταν για τους φωνιάδες. Και αν επιστρέψεις το άρθρο σου και τολμήσεις να αγκαλιάσεις τα παιδιά σου, εσύ ένας παιδοκτόνος, και ποιο παιδί θα ρίξει πάνω σου τα μάτια του, ποιο θα τολμήσει να σε αγκαλιάσει για να το ξεκάνεις κι αυτό. Θα συλλογίστηκες όλα αυτά. Τι σε ενδιαφέρει μόνο να περιφέρεσαι κραδένοντας το σκύπτρο σου, μασκαρεμένος με τον τίτλο του αρχιστράτη μου. Αν είχες την πυγμή ενός αρχηγού, έναν μονάχα λόγο θα έλεγες στους Έλληνες. Θέλετε να εκστρατεύσετε ενάντια στην Τρία, βάλτε κλήρο να αποφασίσει η τύχη τι ως παιδί θα θυσιαστεί. Αυτό θα ήταν τύχη. Όλοι στην ίδια μοίρα. Όχι να σου επιβάλλουν να θυσιάσεις τη δική σου την κόρη, αυτήν και καμία άλλη στο βωμό των Ελλήνων. Γιατί δεν θυσιάζει ο Δημήτρης την κόρη του την Ερμιώνα. Την κόρη για τη μάνα. Αυτός ξεκίνησε όλο το πράγμα. Αλλά όχι να πληρώσω εγώ την ατιμία της Ελένης. Εγώ που αμόλυντο φύλαξα το κρεβάτι σου. Θα στερηθώ το σπλάχνο μου. Θα ρημάξω τη ζωή μου. Και η άπιστη αγκαλιάζει το βλαστάρι της, γυρίζοντας τη Σπάρτη με δόξα και τιμή. Απάντησέ μου αν έχω κάπου άδικο. Αν όμως έχω δίκιο, άκουσε τη φωνή της λογικής και μη σκοτώσεις το παιδί σου. Το παιδί μου! Μη βάλεις στο λαιμό σου τέτοιο κρίμα. Άκου την, Αγαμέμνονα. Άκου την. Λυπήσου το παιδί σου. Άφησέ το να ζήσει. Άνθρωπος δεν θα βρεθεί ποτέ να σε κατηγορήσει. Πατέρα μου, αν είχα τη μαγική φωνή του Ορφέα να τραγουδώ και να με ακολουθούν οι βράχοι,
Με το τραγούδι μου θα πάσχιζα να αγγίξω την καρδιά σου. Όμως άλλο δεν έχω από τα δάκρυά μου. Αυτά θα σου προσφέρω. Μονάχα αυτό μπορώ. Κλαδάκι ηκεσίας. Ρίχνω στα πόδια σου το σώμα μου. Το σώμα που σου γέννησε η μάνα μου. Σε ηκετεύω. Μη κόψεις πρόωρα τη ζωή μου. Λουλούδι που καλά καλά δεν άντησε. Είναι γλυκό το φως του ήλιου. Μη μ' αναγκάσεις να αντικρίσω το σκοτάδι του θανάτου. Κοίταξέ με! Εγώ είμαι η ηφηγένειά σου. Πρώτη εγώ σε φώναξα πατέρα και εσύ πρώτη εμένα φώναξες παιδί σου. Πρώτη εγώ καρφάλωσα στα γόνατά σου να σε γεμίσω με φιλιά. Και εσύ με χάιδευες και με φιλούσες και μου έλεγες θυμάσαι. Πριγκίπισσά μου, θα μ' αξιώσει άραγη ζωή μια μέρα να σε καμαρώσω στο αρχοντικό του άντρα σου, μεγάλη και τρανή, να ανθίζεις ευτυχία. Κι εγώ σε τράβαγα απ' τα γένια, το μάγουλό μου κολλητά στο μάγουλό σου. Αυτό, το ίδιο μάγουλο πατέρα, που τώρα αγγίζω οικετεύοντας. Και σου έλεγα, κι εγώ πατέρα μου, θα σε καλοδεχτώ στο σπιτικό μου όταν γεράσεις. Θα σε φροντίσω όπως με φρόντισες εσύ, για κάθε χάδι που μου χάρισες. Θα σου χαρίζω χίλια. Εγώ αυτά τα λόγια τα θυμάμαι. Όμως εσύ τα ξέχασες. Θέλεις να με σκοτώσεις. Πατέρα, σε εξορκίζω στο όνομα του Πέλοπα και του πατέρα σου, του Αντρέα και στη ζωή της μάνας μου. Λυπήσω αυτήν αν δεν λυπάσαι εμένα. Φτάνει όσο πόνεσαι όταν μου έδωσε ζωή. Ας μη δευτερώσουνε της γένας οι οδύνες. Με οδύνες του θανάτου. Τι φταίω εγώ αν έκλεψε ο Βάρης την Ελένη. Ποιος δαίμονας πατέρα μου. Ποιος δαίμονας τον έστειλε να γίνει ο θάνατός μου. Κοίταξέ με. Χάρισέ μου μια ματιά σου. Ένα φιλί, αν δεν σε πείσει με τα λόγια μου, την ώρα εκείνη θα θυμάμαι το φιλί σου. Εσύ και οι έρωτές σου. Δεν είμαι τρελός. Δεν είμαι απάνθρωπος να θέλω να σκοτώσω τα παιδιά μου. Εγώ μονάχα ξέρω πόση αγάπη
χωράει στην καρδιά ενός πατέρα. Και πόσος πόνος! Είναι τρομερό αυτό που πρόκειται να κάνω. Όμως είναι το ίδιο τρομερό να μην το κάνω. Κι είμαι υποχρεωμένος να το κάνω. Κοιτάξτε γύρω. Ένας πανίσχυρος στρατός, ετοιμοπόλεμος. Αμέτρητα καράβια. Χιλιάδες άνδρες με όπλα φωνικά στο χέρι. Δεν θα αντικρίσουνε ποτέ τα κάστρα της Τρίας. Δεν θα ρημάξουνε ποτέ την ξακουσμένη πόλη. Αν δεν σε θυσιάσω, όπως λέει ο Κάλκας. Αν ψηφίσω το χρησμό, θα μας σκοτώσουν όλους. Εσάς, εμένα, τις αδερφές σου στο Άργος, όλους. Δεν είμαι δούλος του Μενέλαου, παιδί μου. Δεν υποκύπτω στη δική του επιθυμία. Η Ελλάδα με προστάζει. Αυτήν υπηρετώ. Η Ελλάδα απαιτεί να σε θυσιάσω. Μπροστά σε αυτό το χρέος είμαι ανίσχυρος. Γιατί το χρέος μας προς την πατρίδα είναι πιο πάνω από μένα και από σένα. Πρέπει εσύ κι εγώ να υπερασπιστούμε την τιμή και την ελευθερία της. Είναι ντροπή για την Ελλάδα να αρπάζουμε τη βία της γυναίκες μας οι βάρβαροι. Είμαστε Έλληνες. Εκείνος που
με γέννησε, μάνα μου. Φεύγει. Με πρόδωσε. Έρημη με παράτησε. Η Ερηνεία, η Ελένη με κατάστρεψε. Γιατί πρέπει να μάθω με το θάνατό μου πως το όνομά της σημαίνει συμφορά. Χάνομαι, με σκοτώνουν, με σφάζει ανόσια, ανόσιος πατέρα. Αλίμονο, μεγάλα σφάλματα, μεγάλα τραύματα φόρτωσε τους Έλληνες η Ελένη. Σκισμένο πλάσμα, θρηνώ τη συμφορά σου. Αλίπητα σε χτύπησε η μοίρα. Μητέρα, έχετε σαν διώκτες. Είναι ο γιος της θεάς, ο Αχιλλέας, η μόνη μας ελπίδα. Βολή, ανοίξε μου την πόρτα να κρυφτώ. Παιδί μου, τι φοβάσαι, γιατί φεύγεις. Ντρέπομαι να δω κατάματα τον Αχιλλέα. Γιατί. Ντρέπομαι για την απάτη που έστεισε ο πατέρας για το γάμο μας. Δεν είναι ώρα για τροπές. Μείνε, θα πολεμήσουμε όπως μπορούμε. Κόρη της Λίδας, δύστυχη. Δύστυχη. Μεγάλη αλήθεια λες. Ο στρατός ξεσηκώθηκε. Ακούσε τους, φωνάζουν. Τι φωνάζουν, παιδί. Για το παιδί σου. Άσχημα νέα μου φέρνεις. Πώς πρέπει να αντισφάξουν. Δεν βρέθηκε κανείς να αντισταθεί σε αυτό. Εγώ. Εξαβριώθηκαν. Από θαύμα ζώθηκα. Γιατί υπερασπίστηκε στην κόρη μου. Γι' αυτό ακριβώς. Τους αυταλμούς ένα απλό σου φέρει πάνω σου. Όλοι οι Έλληνες. Η μυρμηδόνα σου που ήταν. Ότι αυτοί μου επιτέθηκαν. Χαθήκαμε, παιδί μου. Φώναζαν ότι με σέρνει από τη μύτη μια γυναίκα. Και εσύ τι τους απάντησες. Πως δεν θα αφήσω να σκοτώσουν τη γυναίκα μου. Και με το δίκιο σου. Γιατί ο πατέρας της την έταξε σε μένα. Και για χάρη σου την έφερε από το Άργος. Με έπνιγαν οι κραυγές τους. Αγιάθρευτη κατάρα όχλος. Ήρθα εδώ να σε υπερασπιστώ. Θα πολεμήσεις μόνο σου τον όχλο. Ήρθα πάνωπλος. Το πληρώσουν οι θεοί. Η σωτηρία της ανταμοιβή μου. Και δεν θα σφάξουν το παιδί μου. Όχι όσο είμαι ζωντανός. Θα έρθει κάποιος να την πάρει. Αμέτρητη. Και πρώτος ο Οδυσσέας. Σπορά του Σύσυφου. Αυτός. Το θέλεις ο ίδιος τον ψήφισε ο στρατός. Τους έβαλε να τον ψηφίσουν. Να χαίρεται την εκλογή του ο Δήμιος. Να είσαι σίγουρη πως θα τον σταματήσουν. Και δεν θα σφάξουν το παιδί μου. Και να τη σταθεί θα το αρπάξουν με τη βία. Θα τη σύρουν από τα μαλλιά. Και εγώ τι πρέπει να κάνω. Κράτησέ τη στην αγκαλιά σου όσο πιο σφιχτά μπορείς. Θα κολλήσουν από πάνω μου. Αν φτάνει αυτό, έχει σωθεί. Να εύχεσαι να φτάνει. Γιατί έρχονται. Το νιώθω. Μητέρα. Ακούσέ με. Παρακαλώ, ακούστε με. Τώρα το βλέπω. Άδικα θυμώνεις με τον άντρα σου. Δεν είναι εύκολο να παλεύεις για το αδύνατο. Ο Αχιλλέας μας στάθηκε φίλος, αληθινός. Του χρωστάμε ευγνωμοσύνη. Αλλά θα ήταν αχαριστία να τον αφήσουμε να εκτεθεί στην ασυγκράτητη μανία του όχλου και να διακινδυνεύσει τη ζωή του χωρίς κανένα όφελος. Μητέρα, άκουσέ με. Το σκέφτηκα καλά. Σήμερα θα πεθάνω. Το πήρα απόφαση. Αλλά το πώς θα πεθάνω το αποφασίζω εγώ και κανένας άλλος. Και θέλω να πεθάνω αγέροχη, περήφανα, ωραία. Καμία ασχήμια να μη σημαδέψει τις τελευταίες μου στιγμές. Μάνα, ακού τι σκέφτομαι και θα με καταλάβεις. Εδώ που φτάσαμε, ολόκληρη η κρατεά Ελλάδα έχει τα μάτια της στραμμένα επάνω μου. Εγώ κρατάω στα χέρια μου την τύχη της Ελλάδας. Εγώ θα την ελευθερώσω και η δόξα μου αθάνατη θα μείνει στους αιώνες. Έπειτα σκέψου. Έχω άραγε το δικαίωμα να αγαπάω τόσο πολύ τη ζωή μου. Όχι. Γιατί μητέρα με γέννησες για όλη την Ελλάδα. Και όχι μόνο για εσένα. Κοίταξε γύρω σου. Χιλιάδες άντρες πάνωπλοι. Έτοιμοι να πολεμήσουν και να πεθάνουν για την Ελλάδα.
για την τιμή της. Θάνατο θα χορτάσει ο θάνατος από τον πολεμό τους. Κι εγώ που είμαι μία ψυχή θα ματαιώσω τέτοια ηρωική εκστρατεία. Θα ήταν δίκαιο. Αξίζει πιο πολύ η ζωή μου από τη ζωή τους. Χαρίζω τη ζωή μου στην Ελλάδα. Θυσιάστε με, σφάξτε, κάψτε την Τρία. Αυτό θα είναι το μνημείο μου στους αιώνες. Αυτό θα είναι για μένα και γάμος και παιδιά και δόξα. Γιατί οι Έλληνες πρέπει να εξουσιάζουν τους βάρβαρους, μητέρα. Και όχι οι βάρβαροι τους Έλληνες. Γιατί αυτοί είναι δούλοι. Ενώ εμείς ελεύθεροι. Έχεις ευγενική ψυχή. Άδικο και ανώσιο είναι το θέλημα της τύχης και της θεάς. Κόρη του Αγαμέμνοντα, θα ήμουν ευτυχισμένος αν σήμερα γινόσουνα γυναίκα μου. Ζηλεύω την Ελλάδα που σε κέρδισε. Ζηλεύω και εσένα για τη δόξα που σου χαρίζει η Ελλάδα. Πήρες μια απόφαση αντάξια της πατρίδας σου. Τώρα επιθυμώ ακόμη περισσότερο να γίνεις γυναίκα μου. Κρύβεις μέσα σου μια σπάνια ομορφιά. Άκουσε με. Θέλω να σε κλέψω από το θάνατο. Θέλω να σε κερδίσω όπως εσύ κέρδισες την καρδιά μου. Δεν με τρομάζει ο θάνατος. Η απόφασή μου είναι οριστική. Σκέφτομαι πόσες ανθρωποσφαγές και πόσο αίμα θα χυθεί για το κορμί της κόρης του την Δάρεο. Και λέω, φτάνει, ως εδώ το αίμα. Για εμένα δεν θέλω να σκοτώσεις, ούτε να σκοτωθείς. Να μην χυθείς τα γόνα αίμα. Βοήθησέ με να σώσω την Ελλάδα, αν έτσι σώζεται. Γενναία ψυχή, το βλέπω, είσαι αποφασισμένη. Όμως θέλω να ξέρεις, εκείνη την ίστατη στιγμή μπορεί να μετανιώσεις. Εγώ θα στέκομαι εκεί, πάνω πλος, δίπλα στο βωμό. Δεν θέλω να πεθάνεις. Όταν αστράψει η λεπίδα στο λαιμό σου, τότε θα θυμηθείς τα λόγια μου. Δεν θέλω να πεθάνεις επειδή δεν μέτρησες σωστά τη φρίκη του θανάτου. Πηγαίνω στο ναό της θεάς. Εκεί σε περιμένω. Μητέρα, γιατί σωπαίνεις, κλαις. Γονάω, παιδί μου, σταμάτα. Μη λυγίζεις το κουράγιο μου, δώσε μου δύναμη. Αν θέλεις να με βοηθήσεις, να κάνεις ό,τι σου ζητήσω. Ό,τι μου πεις, παιδί μου. Ό,τι μου πεις, θα κάνω. Να μην φορέσεις μαύρα, ούτε να κόψεις τα μαλλιά σου. Πώς μπορώ όταν θα χάσω εσένα. Μα δεν θα με χάσεις, θα ζω για πάντα και εσύ θα είσαι περήφανη για μένα. Τι λες, να μην πενθήσω το παιδί μου. Όχι, γιατί δεν θέλω να έχω τάφο. Ούτε αυτό, μνήμα δεν θα έχω να σε κλάψω. Ο βωμός της θεάς θα είναι το μνήμα μου. Ό,τι μου πεις παιδί μου. Ό,τι μου πεις, τι κάνω. Ποτέ σου μην ξεχάσεις τη μοίρα που μ' αξίωσε να σώσω την Ελλάδα. Στις αδελφές σου τι να πω. Ούτε αυτές να τις μαυροφορέσεις. Μονάχα αυτό, ούτε ένα λόγο από σένα. Να ζουν ευτυχισμένες. Και τον μικρό μου τον Ορέστη να μου τον μεγαλώσει. Να γίνει παλικάρι. Τον πατέρα μου, τον άντρα σου, μην τον μισήσεις. Αγωνία φρικτή θα περάσει για σένα. Δεν το ήθελε, για την Ελλάδα με θυσίασε. Σε σκότωσε, ύπουλα, άναδρα, και ρήμαξε το σπίτι μου.
Ποιος θα έρθει να με οδηγήσει πριν έρθουν και με αρπάξουν από τα μαλλιά. Εγώ θα έρθω μαζί σου. Όχι, μητέρα. Όχι εσύ. Θα σου κρατάω τα πέπλα. Μονάχα αυτό. Όχι, μητέρα. Άκουσέ με. Θα πάω μόνη. Καλύτερα και για τις δυο μας. Ας με οδηγήσει ένας ακόλουθος του πατέρα. Το άρθος της Άρτεμις. Στον τόπο της φαγής. Φεύγεις, παιδί μου. Και δεν γυρίζω πια. Στάσου, μη φεύγεις. Το ξέρω, δεν μας άξιζε αυτό. Στάσου, μη φεύγεις, μη με αφήνεις. Φτάνουν τα δάκρυα. Και εσείς, κοπέλες, πανηγυρίστε τη θυσία μου. Και εσύ, πατέρα, χόρεψε γύρω από το βωμό. Από τα αριστερά στα δεξιά, με ευωδοθεί η θυσία μου. Μύχη έχομαι να δώσω και σωτηρία στους Έλληνες. Οδηγήστε με. Εγώ, ο πορφητής της Τρίας. Εγώ και τον φρυγόν ο όλεθρος. Αν είναι η μοίρα μου, με το δικό μου σώμα, με το δικό μου αίμα, θα ξεπλύνω τον μαύρο χρησμό. Δάκρυα δεν επιτρέπονται την ώρα της θυσίας, σεβαστή μητέρα. Ήλιε μου, μέρα λαμπερή, φως θεϊκό, σ' άλλη ζωή, σ' άλλη διάσταση θα κατοικήσω. Αγαπημένο φως, σε χαιρετώ. Κοιτάξτε, δείτε, η πορφήτρια της Τρίας και τον φρυγόν όλεθρος χορεύεται στον θάνατό της. Το αίμα θα ραντίσει τα μαλλιά της. Το αίμα θα ραντίσει το βωμό, το σώμα της, το σώμα της, τον άφραντο λαιμό της, το αίμα θα τον βάψει. Σεβάσμια Θεά, αφού εφρανθείς με αίμα ανθρώπου, οδήγησε το στρατό των Ελλήνων στη γη των φρυγών και στο ύπουλο άντρο των Τρώων. Ω κόρη του Τυνδάρεο, θες να ακούσεις, σου φέρνω νέα! Άκουσα τη φωνή σου και ταράχτηκα. Μέσα στη δυστυχία μου φοβάμαι μη μου φορές κι άλλη συμφορά καινούργια. Ησύχασε, σου φέρνω νέα απίστευτα για το παιδί σου. Λέγε λοιπόν, τι περιμένεις? Όλα θα τα μάθεις, δεσποινά μου. Θα σου τα πω όπως έγιναν. Άσε με όμως να τα πάρω από την αρχή. Να μη λοξοδρομήσει το ταραγμένο μου μυαλό και χάσω τον ηρμό μου. Οδηγούσαμε την κόρη σου στο ιερό άλσος της Άρτεμις, όπου είχε ήδη συγκεντρωθεί ο στρατός. Η φύση γύρω μας ξεφάντωνε, άνοιξη. Όταν φτάσαμε, πύκνωσαν τα πλήθη των Ελλήνων και μας κύκλωσαν. Ο βασιλιάς Αγαμέμνονας, βλέποντας να φέρνουν το παιδί για τη σφαγή, αναστέναξε βαθιά, γύρισε το κεφάλι αλλού και έκρυψε το πρόσωπό του. Να μη φανούν τα δάκρυά του. Εκείνη όμως τον πλησιάζει αργά. Στέκεται μπροστά του και του λέει. Ήρθα, πατέρα μου. Ήρθα να δώσω τη ζωή μου. Θυσία για την πατρίδα μου. Για την Ελλάδα. Αν αυτό θέλουν, θεοί, οδηγήστε με στον βωμό. Θυσιάστε με. Εύχομαι η θυσία μου να γίνω θρίαμβό σας. Και στην πατρίδα νικητές, οι τροπεούχοι να γυρίσετε. Να μην μ' αντίξει κανείς. Μόνη θα προσφέρω το λαιμό μου στο μαχαίρι. Πεθαίνω με τη θέλησή μου. Και θέλω να πεθάνω ελεύθερη. Τόσα είπε, μετρημένα. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Και έμειναν όλοι να θαυμάζουν το κορίτσι. Λεπτό, σαν το κλαράκι, με μία ψυχή τόσο περήφανη.
τόσο γενναία. Τότε ο Ταλθίδιος ο Κήρυκας, με ύφος επίσημο όπως αρμόζει στην περίσταση, στέκεται στο κέντρο, κηρύσσει ιερή σιγή. Και απλώθηκε παντού σιωπή. Ο Μάντης Κάλχας σέρνει το κονισμένο ξύφος του έξω από το θικάρι. Το εναποθέτει στο ολόχρυσο κάνιστρο. Στολίζει με στεφάνι από λουλούδια τα μαλλιά του κοριτσιού. Αμέσως του πηλαίο γιος, ο Αχιλλέας, αρπάζει το αγίασμα και το κάνιστρο, τα περιφέρει γύρω από το βωμό και δέεται στη θεά. Κόρη του Δία Θυροκτώνε, εσύ που κυβερνάς με το λαμπρό σου φως μέσα στη νύχτα, δέξου το σφάγιο αυτό άχραντο αίμα, δώρο πολύτιμο, που σου προσφέρει ο αρχιστράτηγος Αγαμέμνων μαζί με όλο το στράτευμα των Αχαιών. Και δώσε στα καράβια μας καλό ταξίδι και δύναμη στα όπλα μας για να ρημάξουνε την Τρία. Η γη του Ατρέα, ο στρατός, τον άκουγαν ασάλευτη, με τα μάτια καρφωμένα στη γη. Σήκωσε τότε το ξύφος ο ιερέας, ξέλισε μια ευχή και έψαχνε με τα μάτια του το λαιμό του κοριτσιού, να δει πού θα χτυπήσει. Δεν άντεξα, έσκυψε το κεφάλι μου στο χώμα και τότε έγινε το απίστευτο. Το χτύπημα ακούστηκε ολοκλάθαρα μέσα στη νεκρική σιγή. Το άκουσαν όλοι, μα το κορίτσι δεν φαινόταν πουθενά. Βγάζει τότε κραυγή ο ιερέας και την κραυγάζει όλο το πλήθος. Και να την κρίσαμε ένα θέαμα αναπάτεχο, ένα θαύμα που το έβλεπες με τα μάτια σου και αδυνατούσες να το πιστέψεις. Το αίμα της τυναζόταν ψηλά και έβαφε το θυσιαστήριο και αρχίζει να φωνάζει το Κάλχας με φωνή που παλόταν από ενθουσιασμό. Αρχιστράτηγοι του στρατού των Ελλήνων, στρατιώτες, Έλληνες, βλέπετε αυτό το σφάγιο, την άγρια ελαφίνα που έστειλε στο βωμό της η θεά. Αυτό το σφάγιο έστειλε στη θέση της Παρθένου για να μην μολύνει το βωμό της με αίμα ευγενικό. Δέχτηκε τη θυσία μας και χαρίζει ούριο άνεμο στο στόλο των Ελλήνων. Θάρρος, στρατιώτες, ξεκινήστε. Σήμερα θα αφήσουμε το φιλόξενο λιμάνι της Αυλίδας και θα δαμάσουμε τα κύματα του Αιγαίου. Μια ελαφίνα θεόρατη, πανέμορφη, σπαρταρούσε στο χώμα. Και αφού το σφάγιο παραδόθηκε στις φλόγες και έλειωσε στη φωτιά ως το κόκαλο, πάνω από τις τάχτες προσευχήθηκε να αξιωθεί ο στρατός να ξεκινήσει. Ο Αγαμέμνων με έστειλε να σου φέρω τα ευχάριστα νέα. Τύχη ανέλπιστη φύλαγαν για την κόρη σου οι θεοί. Η δόξα της αθάνατη θα μείνει στην Ελλάδα. Ήμουν εκεί, το είδα με τα μάτια μου. Η κόρη σου αναλήφθηκε. Πέταξε για την ουράνια κατοικία των θεών. Μαλάκωσε τον πόνο σου και μη θυμώνεις άλλο με τον άντρα σου. Όσα δεν περιμένουμε, μας φέρουν οι θεοί. Όσους αγαπούν, τους σώζουν πάντα με τρόπο αναπάντεχο. Η μέρα αυτή βρήκε την κόρη σου νεκρή και ξαναγεννημένη. Ανέλπιστη χαρά, τον άκουσες. Η κόρη σου είναι ζωντανή. Την πήραν οι θεοί κοντά τους. Παιδί μου, ποιος θεός σε έκλεψε? Πώς να σε ονομάσω? Νεκρή ή ζωντανή? Πώς να πιστέψω αυτά τα παραμύθια λόγια παρηγοριάς? Και πώς να πάψω να θρηνώ για το φρικτό χαμό σου? Έρχεται ο βασιλιάς Αγαμέμνων. Εκείνος θα σου βεβαιώσει όσα έγιναν. Γυναίκα, μπορούμε να είμαστε περήφανοι για την κόρη μας. Εκείνη τώρα βρίσκεται στη συντροφιά των θεών. Και εσύ πρέπει να πάρεις τον Ορέστη και να γυρίσεις στο Άργος. Ο στρατός ετοιμάζεται. Ξεκινάμε. Θα είναι μακρύς ο χωρισμός μας. Με το καλό να με δεχθείς όταν θα γυρίσω από την Τρία. Έχε γεια! Thank you.
Κι έτσι θα φτάσουν οι Έλληνες στην Τρία. Πάνοπλοι. Στις όχθες του Σιμόεντε. Θα φτάσουν στο ήλιο. Θα αντικρίσουν τις ασημένιες δύνες. Χίλια καράβια. Πάνοπλοι, πάνω σε χίλια καράβια. Θα φτάσουν οι Έλληνες. Θα φτάσουν στο ήλιο. Στις όχθες του Σιμόεντε. Θα ξεκινούν χιλιάδες στην αγαπημένη γη του Απόλλωνα. Με το καλό. Με το καλό. Πάνοπλοι. Να πά στη χώρα. Χίλια καράβια. Στη χώρα των φρυγών. Θα φτάσουν στο ήλιο. Και του Ακραία. Οι Έλληνες στην Τρία. Με το καλό. Πάνοπλοι. Να έρθεις πίσω. Χίλια καράβια. Με το καλό. Θα φτάσουν στο ήλιο. Και του Ακραία. Οι Έλληνες στην Τρία. Και να μας φέρεις. Με το καλό. Τα πιο ωραία λάφυρα. Με το καλό. Από την Τρία. Με το καλό. Με το καλό. Στη χώρα των φρυγών και του Ατρέα, με το καλό να έρθεις πίσω από την Τρία και του Ατρέα. Hopefully.